συνάντηση των μαθητών της Ηλιούπολης που ξεκινάει απόψε και ολοκληρώνεται στις 14 Ιουνίου. Η συνάντηση αυτή που διοργανώνει το Πολιτιστικό Κέντρο του Δήμου μας σε συνεργασία με τους εκπαιδευτικούς, τους συλλόγους γονέων και κυρίως με τους μαθητές της πόλης μας επιβεβαιώνει χρόνο με το χρόνο ότι η πόλη μας με οδηγό τα παιδιά μας συνεχίζει να δημιουργεί, να ελπίζει και να ονειρεύεται. Η φετινή συνάντηση θα μας ταξιδέψει σε σημαντικές στιγμές της ελληνικής τέχνης και ιστορίας, μέσα από θεατρικές και μουσικοχορευτικές παραστάσεις, τραγούδια και λογοτεχνικά αφιερώματα, που τα παιδιά προετοίμασαν μεράκι αφιερώνοντας κομμάτι από τον ελεύθερο χρόνο τους. Στόχος όλων αυτών των εκδηλώσεων είναι να αναδείξουν τις ανεξάρτητες δημιουργικές και εκφραστικές ικανότητες των παιδιών. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε από τους μαθητές του 4ου Γυμνασίου Ηλιούπολης τη θεατρική παράσταση «Ο Μίδας έχει αυτιά γαϊδάρου» του Μανώλη Κορέ, όπου την επιμέλεια της θεατρικής παράστασης είχε η καθηγήτρια του σχολείου, κυρία Χόρτη. Την απόψινή μας βραδιά τιμούν με την παρουσία τους ο δήμαρχος της πόλης μας, κύριος Θεόδωρος Γεωργάκης, ο Γενικός Γραμματέας του Δήμου μας, κύριος Πόθος, ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών, κύριος Κωνσταντινόπουλος, ο Αντιδήμαρχος Πολιτισμού και Παιδείας, κύριος Πανταζόπουλος, ο Αντιδήμαρχος Τεχνικών Υπηρεσιών, κύριος Αποστολόπουλος, ο Αντιδήμαρχος Περιβάλλοντος, κύριος Σαπουτζής, ο Πρόεδρος του Πολιτιστικού Κέντρου, κύριος Λίτρας, η Πρόεδρος του Αθλητικού Οργανισμού, κυρία Ζανιά, ο Πρόεδρος της Κατασκευαστικής Επιχείρησης, κύριος Κούρας, η Πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης Πολιτιστικής Ανάπτυξης Ηλιούπολης, κυρία Μυρισιώτη, η Δημοτική Σύμβουλος, κυρία Λεβογιάννη, ο Προϊστάμενος του 7ου Γραφείου Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, κύριος Φλόρος, ο Πρόεδρος του Διεθνού Αναπτυξιακού Κέντρου, κύριος Αναστόπουλος και ο Διευθυντής του Σχολείου, κύριος Αποστολίδης Δαμιανός. Ιδιαίτερα τιμά την απόψινή μας εκδήλωση η παρουσία της συζύγου του εκλειπώντος θεατρικού συγγραφέα Μανώλη Κορέ, κυρία Ιουλιανή Κορέ. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας. Και τώρα παρακαλούμε τον Πρόεδρο του Πολιτιστικού Κέντρου και Δημοτικό Σύμβουλο, κύριο Λίτρα, να χαιρετήσει την απόψινή εκδήλωση. Καλησπέρα σε όλους. Είναι μεγάλη χαρά για μένα να σας καλωσορίζω σε μια ακόμη μαθητική συνάντηση στην πιο σημαντική και ελπιδοφόρα για την πόλη μας εκδήλωση. Για ένα ολόκληρο μήνα θα έχουμε την ευκαιρία να απολαύσουμε και να θαυμάσουμε τις καλλιτεχνικές δημιουργίες και αναζητήσεις των παιδιών μας, αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς και γόνιμης συνεργασίας με γονείς και εκπαιδευτικούς. Ας αφήσουμε την παιδική φαντασία και ευαισθησία να μας παρασύρει και ας στείλουμε όλοι μαζί μέσα από αυτές τις μαθητικές εκδηλώσεις και ένα μήνυμα ειρήνης, μιας και η ιστορική συγκυρία απαιτεί για μια ακόμη φορά την αλληλεγγύη όλων μας προς τους λαούς που υποφέρουν και δοκιμάζονται, όπως ο λαός των φίλων Παλαιστινίων. Γιατί δεν υπάρχει καλύτερος σύμμαχος της ειρήνης από τη φωνή των παιδιών. Κλείνοντας, θα ήθελα να συγχαρώ μαθητές, γονείς, διευθυντές, εκπαιδευτικούς που στήριξαν και θα στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Καθώς και να ευχαριστήσω όλο το προσωπικό του Πολιτιστικού Κέντρου, τη Θεανό για το πολύ ωραίο σκηνικό της και τα κορίτσια που διδάσκουν θέατρο στα σχολεία μας. Παιδιά, θα είμαστε πάντοτε δίπλα σας. Θα παρακαλούσα τον Δήμαρχο, κύριο Γεωργάκη, να κηρύξει την έναρξη και να απονείμει ένα έπαινο και ένα βιβλίο στον διευθυντή του σχολείου. Πιστεύω πως θα συμφωνήσετε μαζί μου πως το ταξίδι, όποια στιγμή και αν το κάνεις και σε όποιο τόπο και αν πας, είναι πάρα πολύ όμορφο. Όμως αντιλαμβάνεστε πόσο όμορφο γίνεται το ταξίδι όταν αυτό γίνεται με νέους και με μαθητές. Να λοιπόν, γιατί απόψε αισθανόμαστε
πάρα πολύ όμορφα όλοι μας, όλοι σας, γιατί ξεκινάμε τα μαθητικά ταξίδια, ξεκινάμε ένα όμορφο ταξίδι που θα διαρκέσει ένα μήνα με τα παιδιά της πόλης μας, με τις νέες και με τους νέους που μέσα στο σχολικό χώρο δεν παίρνουν μόνο τα απαραίτητα εφόδια που τα βοηθούν να σφυριλατήσουν τον χαρακτήρα, να γίνουν ελεύθερα στη σκέψη, υπεύθυνα στη γνώμη και δημιουργικά στην πράξη, αλλά δημιουργούν το σχολικό χώρο και εκεί έχουν το δικό τους πολιτισμικό θερμοκήπιο για να μπορέσουν πέρα από τις γνώσεις να δημιουργήσουν πολιτιστικά και βεβαίως να αποδείξουν, που έχουμε χρέος να το κάνουμε, ότι δεν λέμε μόνο τι έκαναν χθες οι πρόγονοί μας. Έχουμε χρέος για να δημιουργήσουμε κι εμείς, και η κάθε στιγμή για το νέο και τη νέα είναι στιγμή δημιουργίας. Ειλικρινά, ως δήμαρχος αυτής της όμορφης πόλης αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία που κάθε χρονιά τα παιδιά μας, οι νέοι και οι νέες της πόλης, κάθε χρονιά παρουσιάζουν όλο και κάτι καλύτερο. Και όταν πρώτο ξεκινήσαμε πριν 10 περίπου χρόνια αυτό το εγχείρημα, δεν πιστέψαμε, ή μάλλον κάποιοι δεν είχαν πιστέψει, ότι θα εξελιχθεί σε έναν εξαιρετικό θεσμό που κάθε χρόνο θα ανεβαίνουμε και μερικά σκαλιά. Και αυτό οφείλεται στα παιδιά μας, αυτό οφείλεται στο εξαιρετικό έμψυχο υλικό που έχουμε σε εκπαιδευτικούς, και πραγματικά έτσι δημόσια ενώπιον σας τους συγχαίρω για τη δουλειά που κάνουν, το διευθυντή του σχολείου, τον κύριο Αποστολίδη, την κυρία Σταυρούλα Χόρτη που έχει απόψε για την επιμέλεια, τους άλλους καθηγητές που βοήθησαν και βοηθούν τα παιδιά και θέλουν να γνωρίζουν, αυτή είναι δέσμευση, ότι θα είμαστε διαρκώς κοντά τους προς την κατεύθυνση να πετυχαίνουμε τους στόχους που βάζουν τα παιδιά και που βεβαίως στηρίζουν αυτή την προσπάθεια οι εκπαιδευτικοί. Τελειώνοντας, είναι πραγματικά εξαιρετική τιμή μας, κυρία Κορέ, που είστε απόψε εδώ. Μια γλυκύτατη παρουσία, η σύντροφος του αείμνηστου Μανώλη Κορέ, που με αυτό το έργο απόψε, όπως θα γνωρίζετε οι περισσότεροι και όσοι δεν το γνωρίζετε θα το δείτε, προσπαθεί αυτό που σήμερα βλέπουμε και μας απαγοητεύει, προσπαθεί να παρουσιάσει και να προβάλλει την αξία, να χλεβάσει και να καταδικάσει την ευτέλεια, που η ευτέλεια είναι μέσα από τον νέο πλουτισμό ή αυτή την βουλημία που υπάρχει, πιστεύοντας κάποιοι ότι η ευτυχία μπορεί να είναι στο χρήμα. Κι όμως δεν είναι στο χρήμα. Το χρήμα απλά είναι ένα μέσον για τη ζωή, δεν είναι αυτός σκοπός. Αυτός σκοπός, και αν θέλετε αυτό που επιβεβαιώνει την ύπαρξή μας καθημερινά, είναι η αξία. Είναι η αξία και ταυτόχρονα η καταδίκη της απαξίας και της ευτέλειας που θα φανεί μέσα από αυτό το έργο. Με αυτά τα λόγια χαιρετίζω την παρουσία σας, κηρύσω την έναρξη, ευχαριστώ και συγχαίρω τον Πρόεδρο, τον φίλο και συνάδελφο, τον κύριο Λίτρα, ως Πρόεδρο του Πολιτιστικού Κέντρου, τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, τον κύριο Πανταζόπουλο, το προσωπικό του Πολιτιστικού Κέντρου, το προσωπικό του Δήμου που βοήθησε, ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων που όλοι μαζί προσπαθούμε για να παρουσιάζουμε αυτά που εσείς θα δείτε. Κλείνοντας, θα ήθελα να παρακαλέσω, έχουμε τη χαρά και την ευτυχία απόψε να είναι κοντά μας, και είναι πολύ σημαντικό βήμα αυτό που έγινε, μια ομάδα φοιτητών και μαθητών, Δευτέρας και Τρίτης Λυκείου και φοιτητών, οι οποίοι πήραν την πρωτοβουλία για να δημιουργήσουν το Δημοτικό Συμβούλιο Νέων. Βλέπετε ότι οι νέοι μας προβληματίζονται, συμμετέχουν, προτείνουν, επιμένουν για ένα καλύτερο αύριο. Παρακαλώ το φοιτητή, τον κύριο Ραγκαβή, να έρθει να κάνει έναν χαιρετισμό, προκειμένου να χαιρετήσει και την προσπάθεια, αλλά να δώσει και το μήνυμα ότι ξεκίνησε μια νέα προσπάθεια δημιουργίας Συμβουλίου Νέων, που μέσα στα έδρανα του Δημοτικού Συμβουλίου, που κάθονται οι 31 δημοτικοί σύμβουλοι και που παίρνουν αποφάσεις για την τύχη της πόλης, σε λίγο θα κάθονται 31 νέοι που οι ίδιοι θα επιλέξουν, όπως προβλέπουν οι σχετικές διατάξεις, για να έχουν άποψη, για να μπορούν να προτείνουν
για να μπορούμε να πάμε καλύτερα ως κοινωνία και ως πατρίδα. Κύριε Ραγκαβή, ελάτε πριν δώσουμε τα βραβεία. Θέλω να καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου όλους σας έναν ξεχωριστά για την παρουσία σας και για τη στήριξη που δίνετε στα παιδιά που τόσο προσπαθούν για να κάνουν τις θερινές μας βραδιές πιο όμορφες. Ονομάζομαι Ραγκαβής Αναστάσιος, είμαι μέλος της πρωτοβουλίας για την ίδρυση Δημοτικού Συμβουλίου Νέων στο Δήμο μας. Είναι και άλλα παιδιά εδώ πέρα, θα ήθελα να τα πω ένα-ένα ξεχωριστά, είναι πάρα πολλά. Είναι ο Νίκος, ο Γιώργος, θα το πω, θέλω να τους πω με το μικρό της όνομα, έτσι όπως συνηθίζουμε να συνεργαζόμαστε για να προσφέρουμε στο Δήμο. Κάθε χρόνο τέτοια εποχή αρχίζει το μαθητικό σου φεστιβάλ, διαφορετικά οι πολιτιστικές συναντήσεις των μαθητών. Συναντήσεις που μας ταξιδεύουν και αυτό ακριβώς θέλω να δείξω. Η ουσία είναι ότι με τις συναντήσεις, με τη βοήθεια των παιδιών, γυρνάμε εμείς πίσω στον χρόνο και θυμόμαστε όταν ήμασταν εμείς μαθητές. Εμένα μπορεί να μην πηγαίνει, να είναι πολύ πρόσφατο το μαθητικό παρελθόν μου, αλλά πολλοί από εσάς έχουν περάσει αρκετά χρόνια. Με τη βοήθεια λοιπόν των παιδιών, με την προσπάθεια αυτή που κάνουν, κάθε βράδυ για ένα μήνα θα κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο και θα θυμόμαστε όλοι πώς περνάγαμε και τι προσπαθούσαμε να κάνουμε και πώς σκεφτόμασταν όταν ήμασταν μαθητές. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω τα παιδιά για την προσπάθειά τους αυτή. Ακόμα θα ήθελα να ευχαριστήσω τους ανθρώπους πίσω από τα σκηνικά που δουλεύουν πάρα πολύ, όλους τους ανθρώπους του Δήμου και θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά τον Δήμαρχο, τον Θόδωρο Γεωργάκη, για την ιδέα του αυτή που πριν 10 χρόνια ξεκίνησε να δημιουργηθεί το μαθητικό φεστιβάλ, αλλά και για τις όμορφες βραδιές που μας προσφέρουν έτσι σε συνεργασία με τους μαθητές. Θέλω να σας πω δύο λόγια για την πρωτοβουλία για την ίδρυση Συμβουλίου Νέων Δήμου Ηλιούπολης. Νέοι δραστήριοι που θέλουν πραγματικά να προσφέρουν κάποια πράγματα στο Δήμο, που θέλουν και πιστεύουν ότι οι νέοι πρέπει να έχουν άποψη και θέλουν να τη λένε. Άλλωστε τα έργα τους τα βλέπουμε καθημερινά. Αποφάσισαν να πήραν μια πρωτοβουλία να δημιουργήσουν το Δημοτικό Συμβούλιο Νέων Δήμου Ηλιούπολης, έτσι ώστε να έχουν μία φωνή, μία δυνατή φωνή, να ακούγεται η άποψή τους, να εκφράζονται ελεύθερα, να είναι δυνατό το μήνυμά τους, ώστε να το λαμβάνουν και τα όργανα της τοπικής αυτοδιοίκησης και μαζί λοιπόν να δημιουργούμε όμορφες καταστάσεις. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη βοήθειά του τον Δήμαρχο Ηλιούπολης και να του δώσω τη βεβαιότητα, να του δώσω τη διαβεβαίωση, ναι, ότι το Συμβούλιο Νέων Δήμου Ηλιούπολης θα γίνει πραγματικότητα και θα δώσει πάρα πολλά στο Δήμο μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλα τα παιδιά που συμμετέχουν μέχρι τώρα. Η συμμετοχή είναι αθρώα, έρχονται και άλλοι και καλώ όλους τους νέους να έρθουν να μας γνωρίσουν, να ενταχθούν στην ομάδα μας και να δημιουργήσουμε το Συμβούλιο Νέων Δήμου Ηλιούπολης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σε αυτό το σημείο είναι κοντά μας και ο διοικητής του Αστυνομικού Τμήματος Ηλιούπολης, κύριος Κορνηλάκης. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Θα παρακαλούσα το Διευθυντή του Σχολείου, κύριο Αποστολίδη Δαμιανό, και τη Γραμματέα του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, κυρία Κασάνου, να προσέλθουν για τα αναμνηστικά δώρα του Πολιτιστικού Κέντρου, ένα βιβλίο για το Διευθυντή του Σχολείου και μια αναμνηστική πλακέτα της συνάντησης για την κυρία Κασάνου και για το Σύλλογο. Κύριε Διευθυντά, με πολύ αγάπη, θέλω να σας πήξω το χέρι να σας χαρώ για ό,τι δίνετε για τα παιδιά μας, για να ξέρετε ότι θα είμαστε πάντα πλάι σας, μπροστάριδες εσείς και τα παιδιά, και εμείς ξοπίσω για να βοηθάμε. Να έχετε υγεία και δύναμη και να δίνετε όσο μπορείτε περισσότερα και καλύτερα εφόδια στα παιδιά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κόμπος στην κυρία Χόρτη, στα παιδιά μας, και ευχαριστούμε τον Δήμο για τη συμβολή του. Καλή επιτυχία
και στη δική μας και στις άλλες εκδηλώσεις που θα γίνουν όλο αυτό το μήνα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι σημαντικό το ότι ο Σύλλογος παίζει ένα εξαιρετικό ρόλο μέσα στα μαθητικά δρόμενα και βεβαίως είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν αμείβονται, πρωτοβουλία παίρνουν, προσπάθειες κάνουν, χρόνο διαθέτουν. Αξίζει λοιπόν ο έπαινος και κάτι παραπάνω και βεβαίως δεχτείτε τα συγχαρητήριά μας και την αγάπη μας για αυτό που κάνετε για τα παιδιά μας και να ξέρετε ότι είμαστε και εμείς κοντά σας. Ευχαριστώ και εγώ το Δήμο πάρα πολύ για τη συμπαράσταση και τη βοήθεια που έχει προσφέρει μέχρι τώρα. Αλλά το βραβείο αυτό δεν ανήκει στο Σύλλογο, ανήκει στην κυρία Χόρτη και στα παιδιά μας που όλη αυτή τη χρονιά μόχθησαν για να σας παρουσιάσουν αυτή την παράσταση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι δικό σας. Να είστε καλά. Πριν ξεκινήσουμε, θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε να κάνετε λίγο ησυχία και τα μικρά παιδιά να μην κυκλοφορούν στο χώρο μπροστά από τη σκηνή, γιατί θα υπάρχει κίνδυνος με τα μικρόφωνα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα παρακαλούσαμε την κυρία Χόρτη, υπεύθυνη του θεατρικού, να μας πει 2 λόγια πρωτού ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και φέτος στη γιορτή που ετοιμάσαμε για σας. Εύχομαι κάθε χρονιά να συναντιόμαστε σε τέτοια ευχάριστα γεγονότα. Εκεί μετριούνται και οι άνθρωποι. Στα δυσάρεστα τρέχουμε όλοι. Να είμαστε όλοι καλά και πάντα να βρισκόμαστε. Αφού περιπλανηθήκαμε για φέτος αρκετά για το τι θα δουλέψουμε με τα παιδιά, μιας και υπήρχε πολύ όρεξη από τη μεριά τους, καταλήξαμε τελικά να προσπαθήσουμε να δραματοποιήσουμε έναν άλλο Έλληνα θεατρικό συγγραφέα και λέω ακόμα έναν άλλον, γιατί μέχρι τώρα έχουμε παρουσιάσει ήδη 6 και αυτός ήταν ο Μανώλης Κορές. Επιλέξαμε λοιπόν το έργο «Ο Μίδας έχει αυτιά Γαϊδάρου», το οποίο ουσιαστικά μεταφέρει την ιστορία του αρχαίου Μίδα, του γιου του βασιλιά της Φρυγίας, ο οποίος όντας πλούσιος, ήθελε ακόμα να γίνει ακόμα πιο πλούσιος. Έτσι λοιπόν λέει ο μύθος, παρακάλεσε το Θεό Διόνυσο να του δώσει το χάρισμα ότι πιάνει στα χέρια του να γίνεται χρυσάφι. Ο Θεός Διόνυσος τον άκουσε, του έδωσε το χάρισμα. Με τη διαφορά όμως ότι ο βασιλιάς σε λίγο καιρό κόντεψε να πεθάνει, γιατί και το φαΐ που έπιανε γινότανε χρυσάφι. Έτσι λοιπόν ζήτησε από το Θεό να του πάρει πίσω το χάρισμα. Ο Θεός το πήρε, αλλά όμως το κουσούρι έμεινε, γιατί όλα εδώ πληρώνονται. Τα γαϊδουρινά αυτιά του έμειναν για πάντα. Και ο μόνος που το ήξερε, λέει, ήταν ο κουρέας του, που μην αντέχοντας το βάρος του μυστικού, έπρεπε κάπου και αυτός να το πει να ξαλαφρώσει και άνοιξε ένα λάκκο και το φώναξε. Ο Μίδας έχει αυτιά Γαϊδάρου. Ο Κορές μεταφέρει την ιστορία αυτή του αρχαίου Μίδα στη σύγχρονη πραγματικότητα, μια πραγματικότητα που οι πειρασμοί είναι πάρα πολλοί και ο σπουδαιότερος από όλους γνωστός είναι ο πειρασμός του εύκολου πλουτισμού. Με το λιγότερο κόπο και όσο πιο γρήγορα γίνεται να αποκτήσουμε πολλά λεφτά. Γιατί αυτά τα λεφτά μας ανοίγουν πόρτες. Με αυτά τα λεφτά γινόμαστε κάποιοι. Έτσι λοιπόν η οικογένεια που θα παρακολουθήσετε είναι αντίγραφο, είναι μια μικροαστική οικογένεια, είναι μια μικρογραφία της ελληνικής κοινωνίας, με τη φτώχεια της, τη μιζέρια της, τα ανικανοποίητα όνειρά της, τις συγκρούσεις των γενεών μέσα σε αυτή την οικογένεια και κυρίως το κυνήγι του εύκολου πλουτισμού. Ο ήρωας του έργου, ο Θόδωρος ο Γιώτης, προσπαθεί ο καημένος να ξεπεράσει την ασημαντότητά του, το φτύσιμο όπως τα λέγανε οι νέοι, από την οικογένεια, από τους φίλους, από τους εργοδότες, από τους συνεργάτες, εναποθέτοντας τις ελπίδες του στα κέρδη του ενός προπό. Τα κέρδη έρχονται, αλλά χάνει πολλά άλλα που πρώτα ίσως δεν μπορούσε να τα εκτιμήσει. Την αξιοπρέπειά του,
και την ευπρέπειά του. Όλοι κυνηγάμε το χρήμα, όλοι φοράμε τα γαϊδουρινά αυτιά, μόνο που ο καθένας δεν βλέπει τα δικά του. Βλέπει του γείτονα και γελάει με του γείτονα. Να συγχαρώ τα παιδιά, να τα ευχαριστήσω που μου δώσανε την ευκαιρία και φέτος να συνεργαστώ μαζί τους. Πήραμε πάρα πολλά πράγματα όπως πάντα όλοι μας. Εμείς οι μεγαλύτεροι σαν κάτι πρωτόζωα ρουφάμε το χυμό των νέων και προσπαθούμε να διατηρούμαστε κι εμείς νέοι. Αυτά αποκτούν δεξιότητες που ίσως δεν θα μπορούσαν να τις αποκτήσουν μέσα από την καθημερινή στεγνή διδασκαλία που προσφέρει το υπάρχον εκπαιδευτικό σύστημα. Δεξιότητες που θα τους βγουν μπροστά στη ζωή και θα τα ωφελήσουν πάρα πολύ. Μην το ξεχνάτε αυτό. Ευχαριστούμε όλους όσους βοήθησαν σε αυτό, πάνω απ' όλα τα παιδιά. Χαρείτε τα, παρακαλώ τους μαθητές τους να σεβαστούν τη δουλειά τους. Δουλέψανε πολλούς μήνες για αυτή τη δουλειά και ελπίζω να μπορέσουν να βγάλουν το συναίσθημα που πρέπει να βγάλουν απόψε, υποδιόμενοι τους ρόλους που παίζουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, μην ανησυχείτε. Θα του τα μεταφέρω. Γεια σας. Λέγεται. Μάλιστα, μάλιστα. Αποκλείεται, αποκλείεται. Δεν θα δεχτεί κανένας. Τηλεφωνήστε άμα θέλετε κάπου. Ποιος ήτανε? Ένας από αυτούς. Καλά, όνομα δεν είπε. Κάτι Σερόπουλο. Γύρε μου. Λοιπόν, άσε εμένα να σηκώνω τα τηλέφωνα. Ο παπάς θέλει να ξέρει ποιοι τηλέφωνο και τι θέλουν. Εμπρός. Τελικά θα τρελαθούμε εδώ μέσα. Έτσι όμως την πλάκα. Όπως και να το κάνεις. Πού τη βρίσκεις μωρέ την πλάκα. Εγώ μες στα πρόθυρα νευρικής κρίσης. Τι θα γίνει με σας κυρία μου. Εδώ θα ξημερωθείτε. Θα περιμένω εδώ τους ησυχώ σας και θα αναχωρήσω πάρα. Σας εξήγησα που δεν θέλει να δει κανένα. Δεν καταλαβαίνετε ελληνικά. Αν δεν θέλει να μιλήσει μαζί μου, θα μου το δηλώσει ο ίδιος. Δεν υπάρχει λόγος να εκνευρίζεσαι. Δεν μπορώ άλλο. Διώχτη να... Ποια? Όχι, δεν σας θυμούμαι κυρία μου. Καλά, έχουμε καμιά θεία χαρίκυρα, ξαδέρφη λέει του μπαμπά. Αυτό κι αν είναι θράσος. Πες μου ένα παναπληγή. Ναι, εντάξει. Μην ανησυχείτε. Θα του τα μεταφέρω, θεία. Χαίρετε. Ουφ, πώς στην οργή βρεθήκανε τόσοι συγγενείς και φίλοι. Καλά. Και ποιος ακόμα. Περίμενε να δεις τι θα γίνει μετά την τηλεοπτική συνέντευξη. Τι ώρα θα έρθει τηλεόραση. Είπα νομίζω κάτι σε 9. Να τους καθυστερήσετε μέχρι να γυρίσω. Θέλω κι εγώ να εμφανιστώ στο σύζυγος.
παπά, γιατί γελάτε, δεν το δικαιούμαι. Αφού ο παπάς δήλωσε πως δεν θα δώσει συνέντευξη. Για αυτά που λένε. Δεν έχει το δικαίωμα να έρθει. Ο πατέρα είναι το πρόσωπο της ημέρας. Όπου κι αν πας, για τον πατέρα μου, για την ανέλκη στην τύχη. Έχω κανονίσει και εγώ μια αποκλειστική συνεντευξούλα με κάτι φίλο δημοσιογράφο. Κοίταξε να δεις με το σημείο του. Εμπρός. Όχι, όχι. Λάθος κάνετε. Καλέ, λάθος κάνετε. Σε φιλό δεν υπάρχει εδώ καμία κυρία Παπαφλέσσα. Εμπρός. Ναι, πάτε. Όχι, δεν μίλησε ακόμα μαζί του. Αναπαύεται. Το κλίμα. Δεν μπορώ να πω πως είναι και πολύ φιλικό. Μείνετε ήσυχος, πάτε. Θυμούν πολύ καλά τις οδηγίες σας. Φιλώ τη δεξιά σας. Ήταν ο Πανασιολογιώτατος Αρχιμανδρίτης Αμφιλόφιλος, πρόεδρος του γνωστού φιλανθρωπικού σωματείου Θεατρών. Και εγώ είμαι η γενική γραμματέα. Αν σας ενδιαφέρει η πληροφορία. Θεούσα, Καλά το κατάλαβα εγώ. Μυριστήκαν το ψητό και σας αμόρεσαν οι παπάδες. Οι προσβολές του με αγγίζουν, ρε. Δεν είναι η πρώτη φορά που δέχομαι τέτοια ραπίσματα. Τι συμβαίνει? Ξύπνησες επιτέλους, μπαμπάκα μου. Είπαμε όχι επισκέψεις, όχι τηλεφωνήματα. Ποια είναι η κυρία Παπά? Μην χρειάζεται να σου μαζί της Θόδωρε. Άντε να επιμαθείς τα τηλεόραση. Τα χάλια σου έχεις, αγάπη μου. Θεόδωρος, θα έπρεπε να το είχα συνειδητοποιήσει. Χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω, αδερφέ Θεόδωρο. Ακόμη και το όνομά σου αποτελεί το ρόλο που ο κύριος σου ανέφερε. Η περιοχή των δώρων του σου έστειλε τα χρήματα για να τα μοιράσεις. Φτάνει, φτάνει το κυμάρκο. Άκη, τι τρόπος είναι να το φέρεις έτσι σε μια κυρία και μάλιστα φιλάνθρωπο. Για σε παρακαλώ, τι γίνανε οι τρόποι που σου δίδαξα? Σας ζητώ συγγνώμη για λογαριασμό του. Κυρία, μια συγγένεια με τον ήρωα του 21. Καταπληκτικό! Ντροπή σου! Βρε, ο Παπαφλέσσας ήταν ανήπαντρος. Και φυσικά δεν άφησε από γόνους. Λεπτομέρεια θα μου πεις. Μη δίνετε σημασία. Η σημερινή νεολαία δεν σέβεται τίποτα. Όσο για το σκοπό της επίσκεψής σας, φαντάζομαι πως θα είναι κάποια οικονομική ενίσχυση για τους σκοπούς του φιλανθρωπικού σωματείου σας. Μάντεψα ορθά? Απολύτως ορθά. Ο Πανασιολογιώτατος Αρχιμανδρίτης Αμφιλόφιλος, πρόεδρος του γνωστού φιλανθρωπικού σωματείου Θεατρών. Θα πείτε στον πρόεδρό σας πως τον παρακαλώ να μου δώσει μια μικρή πίστοση χρόνου. Καμιά εβδομάδα περίπου, μέχρι να δούμε πως θα εξελιχθούν τα πράγματα. Δηλαδή, αδερφέ Θεόδωρε, μπορούμε να υπολογίσουμε στην γενναιοδωρία σου? Σίγουρα, κύριε μου. Από τα λεπτά που θα πάρω, ένα μέρος θα είναι δικό σας. Σημαντικό μέρος. Ωπαρα, τι της λες, θα μας γίνει τσιμπούρι από εδώ και πέρα. Τρέχω να αναγγείλω τα καλά νέα στον πρόεδρο. Θα προσευχηθεί για εσάς. Θα χρειαστεί όμως να έχουμε κάποιες συζητήσεις για το πού θα πάνε τα χρήματα της δωρεάς. Μα είναι γνωστή το μη δραστηριότητός μας, Θεόδωρε. Η λαπτοφεταμία. Ναι. Η δημαπόρη κορασίδας. Ναι. Κατηχητικά. Ναι. Και πολλά άλλα παρόμοια. Με εμένα όμως αυτά δεν με ενδιαφέρουν. Να δώσω λεφτά για να ιδρυθούν στέγες, για πρεζάκηδες, για αλήτες, για φόνες, για ανθρώπους δηλαδή της μιζέριας και του περιθωρίου, ναι, για κατηχητικά δεκάρα. Δεν είναι δυνατόν να μιλάτε σοβαρά, Θεόδωρε. Σοβαρότητα, κυρία μου. Μα αφήστε αυτά να συζητήσω με τον πρόεδρό σας. Χάρηκα πολύ για την ορεινή αγαπητή εξώδερφη. Τα σεβάσματά μου, σας σεβασμιώνω. Τι τρέχει, Μινά, ποιος είναι ο κύριος? Εγώ πάρε του. Ελιά και παύλα. Το τέλος θα πάει και ξύλο, Τι γίνεται, κύριε Μινά? Της πουτάνας γίνεται. Είναι καμιά δεκαριά νοματέρια έξω από την πολυκατοικία και θέλουν να δουν και να φωτογραφίες στον κύριο εκατομμυρίου. Και εγώ κακομοίρης τους λέω, όχι, έχω ρηπτές εντολές. Δεν θα δει κανέναν σήμερα. Φωνή βόντο. Και έρχεται και αυτός ο αγριάνθρωπος που να απ' έξω, κάτι μου λέγε για συγγένειες και κάτι για προεδρυλίκια, και που να καταλάβω με έριξε και στις σκάλες. Εγώ ένα σου λέω, τα στερνάτι μου τα πρώτα. Κοιτάξτε ρε πως είπα αγριάνθρωπος, θα σπάσει και την πόρτα. Εσύ είσαι ρε πρόεδρε, θα έπρεπε να το περιμένω. Ρε Θόδωρε! Ρε θηρίο! Τι ήταν αυτό το ξαφνικό? Καλά, ο πρόεδρος της κοινότητας στο νησί, το θυμάστε?
αυτό. Πρέπει να φύγω και φροντιστήρι. Θα και φλάκαζι. Κοιτάει πως ο πατέρας. Και εγώ πρέπει να φύγω. Καλά, η γιαγιά σας ανέξαλη. Θόδωρε, μην αρχίσεις, θα έρθει τηλεόραση. Τηλεόραση, μεγαλεία. Εγώ πάντα το έλεγα Θόδωρε πως θα γίνεις μεγάλος. Πως θα φτάσεις ψηλά. Ήμψε στο νησί που σε γέννησε και γέμισε περηφάνεια του συμπατριώτη σου. Δεν θα αρχίσω να γυρίσω. Κάπου το βάλες εσύ. Η μαμά προσφέρθηκε να μου δανείσει μερικά χρήματα να πάω να κουστανάκι της προκοπής. Μη μου πεις. Δεν μπορώ να παρέλθω σαν την κατσιμπέλα με αυτή τη δημοσιότητα. Αν πρόκειται για δώρο, πάρτα. Μάνα σου είναι και συμβόλικα. Αν πρόκειται για δανεικά, δεν ελαμβάνω καμία ευθύνη να τους επιστρέψω. Λα μωρέ Θόδωρα με τα κυριαστία σου. Είπα και λέλησα. Γεια σου πρόεδρε. Ούτε ναι γιάδα μας είπες. Συγκίνηση κυρία Ρένα μου. Φεύγεις η συγκίνηση. Σε καλή μεριά. Να έχει τυχιά να το πληκίσετε. Στάσου, πρέπει να το κρυβώ στο φροντιστήριο. Πατέρα, δεν γίνεται να πάω σήμερα. Θέλω να με δω να δω τηλεόραση. Όχι, δεν γίνεται. Να πάω στο φροντιστήριο και άσε τις τηλεοράσεις. Βαρέθηκα να σας βλέπω, δεν πρέπει να βγω στη τηλεόραση. Κάποιος έβαλε το τηλέφωνο από την πρίζα. Ποιος? Άσε κάτω το τηλέφωνο ρε πρόεδρε, δεν το γραφείο σου εδώ. Ποιος? Είπα σεισμός. Και τι θέτε λεβέντες? Να με κάνετε πρόεδρο. Σε μείνατε από πρόεδρο. Όχι, Σε μείνατε από πρόεδρο. κύριος Γιώτης. Ο κύριος Γιώτης λείπει και δεν ενδιαφέρεται για τέτοια αξιώματα. Χαίρετε. Μα να την πεις να βρεις Παρασκευή. Έλα, βρε Παπαντάκη, δεν υπάρχει λόγος να εκνευρίζεσαι. Λοιπόν, Παντελή, σε τι οφείλουμε το σκοπό της επισκεψής σου? Αστέρας έγινες Θόδωρε. Πάρ' το χαμπάρ. Όλη η Ελλάδα για σένα μιλάει. Να σε από μια μεριά να βλέπεις πηγαίνει και είναι στο νησί μόλις μαθεύτηκε το νέο. Χαμός. Μόνο οι καμπάνες δεν πούσαν. Γιατί δεν χαμίσανε? Νύχτα ήταν και αυτό. Άντε ρε Παντελή, ναι γυριά μου. Ήταν να σου του αναγγείλω πρώτη. Οδός Θεοδόρου Γιώτη. Στην απάνω, στην απάνω. Στην απάνω γειτονίτσα. Στην απάνω γειτονίτσα. Απ' το σπίτι μου γεννήθηκες. Μαύρα γράμματα, σειράς που μάνα. Συγκάλεσε και το κοινοτικό συμβούλιο. Πάμε ψηφίσε, λέω. Και πόσο λες να πηγαίνει τα ρήφα? Για να σε τιμήσουμε το κάνουμε, Θόδωρε. Άγια μου τιμήσω. Και όχι μόνο αυτό. Όχι κι άλλο. Μίλησα με την Ομαρχιακή Επιτροπή και αποφασίσαμε να σε προτείνουμε για υποψήφιο βουλευτή της περιφέρειάς μας. Εξασφαλισμένη εκλογή. Τι λες μωρέ, και τόσα χρόνια πώς δεν με είχατε ανακαλύψει τέτοιο βουλευτή. Ήσουν φτωχός με Θόδωρε. Μειονέκτημα, Όπως και να το κάνεις, ο βουλευτής πρέπει να έχει τον τρόπο. Να μην είναι λίγος, γιατί άμα είναι λίγος, πρώτα θα κοιτάξει να δώσει τα νερό του και ύστερα να ενδιαφερθεί για τα κοινά. Σωστά, σωστά. Μα και το τελευταίο, Άχι κι άλλο. μίλησα με το μηχανικό της Μόμα και του είπα να κάνει μια μικρή παράκα ώστε να περάσει ο καινούριος δρόμος που ανοίγουμε δίπλα από το χωράφι σου. Θα πάρει έτσι μεγάλη αξία. Σωστά. Θα μπορείς να το κόψεις μικρότερα, τις χρυσάψε λέω. Τι να φάμε. Όλα με τον νόμο. Όλα με τον νόμο. Να σε ρωτήσω και κάτι τελευταίο ρε Παντελή, τώρα που το φέρεις εσύ. Εσύ τι θέλει να σου δώσω για όλα αυτά? Εγώ. Τίποτα. Την αγάπη σου μόνο. Την αγάπη. Την έχεις. Μόνο αν θέλεις. Μόνο αν θέλεις. Δεν είναι και υποχρεωτικό. Να σου πω ρε Παντελάκο, αφού δεν είναι και υποχρεωτικό, φτάνουνε 5. 5. Τι να σου κάνω τα 5 βρε Θόδωρε. Τα 5 είναι λίγα έτσι. Να τα κάνουμε 10. Έστω. Για αρχή καλά. Πάτα λοιπόν για να μην σου τα Έλα βρε πρόεδρε, μην το παίρνεις προσωπικά. Και
πατριώτες. Έτα και στην τηλεόραση αυτά. Δηλαδή, τι έχεις στο μυαλό σου παγκάλι. Από ό,τι πάρω, το 1/3. Καλά ρε παπατρελάθηκες. Όχι, όχι. Κάπου εδώ να σταματήσουμε. Γιατί κουράστηκα από όλη την βαβούρα. Άντε στην ευχή του Θεού, Παντελή. Άντε στην ευχή του Θεού. Είσαι μεγάλος πατριώτης, Θόδωρε. Άντε στο διάβολο. Αυτό λέω μόνο. Τι τρέχει πάλι κύριε Μινά? Είναι 2 κάτω και θέλουν να ανεβούνε. Δεν μπορούμε να δεχτούμε κανέναν, έτσι πες του. Μα είναι μια Jaguar 25 μέτρα. Αριθμός YVΓ7252. Στο φέρμο ρε με στολή. Θα τους διώξω. Δεν είπαν όνομα. Νομίζω ο νέος είναι ο ένας, τον άλλο δεν τον άκουσα καλά. Ο νέος. Δεν είναι δυνατό. Το μεγάλο αφεντικό. Φέρ τον πάνω Μινά. Τώρα πια μπορείς να δεχτείς οποιονδήποτε σαν ίσως προς ίσον. Τι όχι. Ο άλλος σαν ο πολίτης, ο τμήματάρχης. Και τους δύο Μινά. Ρε μπαμπά, πήγαινε να βάλεις ένα σακάκι. Δεν μπορείς να τους δεχτείς έτσι. Μπορούμε να περάσουμε. Μεγάλη μας τιμή, κύριε Γενική. Περάστε, καθίστε. Όχι, αγαπητέ μου. Μια επίσκεψη αποφροσύνης και τίποτε άλλο. Ήθελα να σου δείξω προσωπικά το χέρι. Γιατί κάθε τι που συμβαίνει σε ένα από τα μέλη του προσωπικού μου με αφορά προσωπικά. Συγχαρητήρια, αγαπητέ μου. Συγχαρητήρια, Θόδωρε. Σου μεταφέρω τη χαρά όλων των συναδέλφων για να ανέλθει στη τύχη σου. Και στα δικά των πες τους. Άκουσα με ευγνωμοσύνη και ικανοποίηση πως εδήλωσες πως δεν προτίθεσαι να παρατηθείς από την εταιρεία. Μου το μετέφεραν σωστά? Δεν έχω τέτοια πρόθεση. Σε συγχαίρω! Αυτό αποτελεί όμως και τιμή για την εταιρεία μας, διότι δείχνει πόσο αφοσιωμένη της είναι η υπάλληλη. Αν μάλιστα το εδίνονες και στις συνεντεύξεις που ασφαλώς θα παραχωρήσει στον τύπο, θα το εκτιμούσα όλος ιδιαίτερος. Θα το κάνει σίγουρα ο Θόδωρος. Στο κάτω-κάτω της γραφής τι έχει να χάσει. Η όμορφη αυτή κοπέλα είναι ασφαλώς κόρη σου, Ναι, Τζένι, από εδώ ο κύριος Χωνέος. Της εταιρείας και κύριος μέτωπος. Και από εδώ ο κύριος πολίτης, Ξέρω, τιμηματάρχης που σου έχει βγάλει το λάδι τόσο καιρό. Λες τέτοια πράγματα για μένα, Θόδωρε. Και όχι άδικα φοβούμαι. Διάβασα μια έκθεση από τις πολλές που έχεις υποβάλει. Έχω εντυπωσιαστεί. Μα αυτά θα τα πούμε όταν με το καλό επιστρέψει στο γραφείο. Θέλω να είμαι ο πρώτος που θα μιλήσει. Ξέρετε, ο πατέρας σκοπεύει να ζητήσει μερικές μέρες άδεια. Ύστερα από τόση φασαρία πρέπει να... Ούτε λόγος, αγαπητό μου παιδί. Να ησυχάσει όσο θέλει. Θα φροντίσεις να του στείλεις κάποιο ποσό που ασφαλώς θα χρειαστεί μέχρι να ολοκληρωθούν διατυπώσεις της πράξης του κονδυλίου. Θα σου προκαταβάλω ένα μισθό, Θόδωρε. Θα σου στείλω σήμερα κιόλας. Ποιος είναι ο μισθός του? 62.000, νομίζω. 62.000 μόνο! Ύστερα από τόσα χρόνια υπηρεσίας, δεν είναι δυνατόν. Κάνει λάθος ο κύριος πολίτης. Δεν είναι τόσο. Είναι 60.300. Θα στείλει στον κύριο Γιώτη μια προκαταβολή 500.000. Θα ασχοληθώ εδώ με το θέμα. Γεια σας, αγαπητέ μου. Σε καλή μεριά που λέει και ο λαός. Θα τα πούμε σύντομα. Είμαι βέβαιος ότι αυτό το γεγονός θα αλλάξει τη ζωή όλη. Δεν είναι δυνατόν. Να μου το λέγανε δεν θα το πίστευα. Πάρ' το χαμπάρι, μπαμπά. Πως έγινες μεγάλος και τρανός. Πάλε τον είδες στο κλεμπονιάρι, το τυπηματάρχη σου. Σαλεμόν είχε γίνει η φάτσα του άμα άκουσε το ποσό. Αλήθεια όμως, ρε μπαμπά. Γιατί όλα αυτά? Είπες
Σε ρωτώ, γιατί όλο αυτό το θέατρο? Θέατρο. Τι άλλο είναι? Έχεις δίκιο. Μα δεν φταίτε όλοι. Φαίνεται πως είμαι κακός ηθοποιός. Αμάν βρε μπαμπά, ούτε να χαρείς την ευτυχία σου, δεν ξέρεις. Δεν την αντέχω πια τόση ευτυχία. Δεν μου είπες όμως, ποιοι τηλεφωνήσανε σήμερα? Μας τρέλαναν. Εμένα θες να ακούσεις? Εδώ. Πολλά ονόματα. Φίλων, λέει, και συγγενών, για να σε συγχαρούν. Άρα. Συνάδελφοι, ξαδέρφια, στρατιώτες, συμμαθητές. Πάνω από 30 φιλανθρωπικά σωματεία τύπου κυρία Παπαφλέσσα. Μερικά ιδιότυπα, ορφανοτροφείο για κοφάλαλα παιδιά. Τουλάχιστον 20 ζητούν τη βοήθειά σου για να πάνε, λέει, στο εξωτερικό να θεραπευτούν από κάποια ανίατη νόσο. Το άλλο, ο πρόεδρος, λέει, και ο σύλλογος της γειτονιάς ζητούν, λέει, να θέτουν επιγόντως. Σου λέει, έχω βαρεθεί να ακούω από το πρωί συνέχεια το τίτλος πρόεδρος και πρόεδρος. Εκατοντάδες πρόεδροι με πλήξαν από το πρωί. Πού στο καλό βρεθήκανε τόσοι πρόεδροι? Ευδοκιμή, το είδος, εδώ. Βέβαια, ύστερα από όλα αυτά, βρε μπαμπά, έχω να φρικτώ πονοκέφαλο. Μην ανησυχείς, μην ανησυχείς. Θα συμβεί κάτι και θα γλιτώσουμε απόλυτα. Έλα, βρε μπαμπά, τι θα συμβεί? Θα το μάθεις όταν έρθει η ώρα. Αυτό που δεν μου είπες όμως ήταν τι αποφάσισε η οικογένεια με το τι θα κάνουμε τα λεφτά. Έλα, βρε μπαμπά, αυτά τα λεφτά είναι δικά σου, εσύ δεν πρέπει να αποφασίσεις. Δικά μου, δεν λέω, αλλά όσον να το συζητήσαμε. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες ιδέες. Τι ιδέες, για λέγε, για λέγε. Ακίνητα σας λέω. Να έχετε το μυαλό σας ήσυχο. Και που φτάσαν σήμερα τα νίκια, είναι το πιο σίγουρο εισόδημα. Βρε, 14 να έχεις. Με 50 χιλιάρικα νίκη το ένα, μας κάνει αμέσως μισό εκατομμύριο το μήνα. Ναι, ναι. Που θα σου τρώει η εφορία τα μισά, χωριά η συντήρηση, οι καβάδες με τους νικάριδες, καρτόσημα, μαλακίες και τέτοια. Άσε που ένα καλό τεσάρι κάνει 10 εκατομμύρια. Δηλαδή τα 10, 100. Και απόδοση 5% στο κεφάλαιο. Δηλαδή τρίχες. Ρε, έτσι και στρώσω τη δουλειά που θέλω. Θα τα κάνω δεκαπλάσια. Και αυτά τα ομόλογα που λέει η τηλεόραση. Παλιόχαρτα. Μερίδα ευρωπαϊκής μονάδας, κουκιού πώς τα λένε. Και ποιος σου λέει, Χρυσό μου, πως σε λίγα χρόνια θα υπάρχει κοινή αγορά. Γίνεται ένας πόλεμος. Όπο βρε γιαγιά, τι καταστροφή φέρνεις. Για άκουστε και αυτό. Μικρά σκάφη να τα νοικιάζουμε το καλοκαίρι στους τουρίστες. Από 1.000 έως 10.000 δολάρια την ημέρα. Ρε, να χεστούμε στο τάλιρο. Μα το παίξουμε και εφοπλιστές, έτσι. Που ακούμε κάθε μέρα για ναυάγια και πνιγμούς. Όχι βέβαια. Σίγουρα πράγματα σας λέω. Να αφήστε τους τυχοδιοκτισμούς. Άκου τι λέει. Ρε, και ασφαλιστικές εταιρείες γιατί υπάρχουν. Δεν ξέρω. Εγώ πάντως το πρώτο πράγμα που έχω να κάνω είναι να μαζέψω όλη αυτή τη σαβούρα και να της βάλω φωτιά. Ύστερα θα ψάξω να βρω ένα διαμερισματάκι, να το επιπλώσω όπως θέλω και... Κολονάκι. Όχι, πόρια προάστια και φυσιά. Βλακίες, βουλιαγμένοι καβούροι. Σκασμός. Παπάζι. Να ανοίγεις το παράθυρό σου, να βλέπεις σοβαρούς ανθρώπους. Όλοι οι στρατηγοί, οι ναύαρχοι, όλοι καθώς πρέπει άνθρωποι, στο παπάγου κάθονται. Άτε βρε, να πάτε, να πάτε. Έτσι κι αλλιώς δεν έχω καμιά όρεξη να συγκατοικήσω μαζί σας. Θα έχω την καρσονιέρα. Καλά, ούτε και εμένα με νοιάζει. Βρε, όπου κι αν πάμε, θα έχω το αυτοκινητάκι μου και δεν έχω ανάγκη κανένα σας. Να χτίσουμε και ένα σπίτι στο νησί, το όνειρο του Θόδωρου. Σαχλαμάρες, για να κάνει το κομμάτι του στις χωριάτες
εσείς θα τα φάτε τα λεφτά και θα μείνετε και πάλι στον άσο. Τι φοβάσαι ρε μαμά, αφού εγώ θα κάνω κουμάντο. Καλά, αυτό να λέγεται. Ξέρετε, ο Φώτης μου ζήτησε να παντρευτούμε. Βέβαια, κορώτα να περιμένει. Λογάριαζε, λέει να μου το ζητήσει μέρες τώρα. Σο! Θα τον ενδιαφέρει μάλιστα να μπει και στη δουλειά που ετοιμάζεις. Δεν χρειάζομαι συνεταίρους. Χρειάζεται, εγώ θα είμαι μέσα. Δεν το κατάλαβα. Τα λεφτά του πατέρα, η επιχείρηση ήταν οικογενειακή. Αυτό θα μας έλειπε να τσακώνεσαι από τώρα. Άκου να πεις εσύ μικρή, να ζητήσεις το χέρι σου από τον πατέρα σου και βλέπουμε. Αμά βρε μαμά, δεν είπα πώς τα αποφάσισα. Βέβαια πήραν τα χρόνια και ούτε τρελαίνομαι με την ιδέα του γάμου. Αυτό πράξω για λίγο αργωνιαστικά και βλέπουμε. Ναι, μου λες Χριστό μου, λεφτά έχει το παιδί που σε ζήτησε. Βέβαια, εντάξει τώρα, σε σύγκριση μαζί μας, όχι. Μακριά τότε, μακριά από φτωχούς. Είναι σκέτη φηματίωση. Ρώτα και τη μαμάκα σου που κάτι ξέρει από αυτά. Όπως και να το κάνουμε γιαγιά, το θέμα αφορά εμένα. Εγώ θα αποφασίσω. Κόψε το κεφάλι σου. Εγώ μια φορά στα είπα. Εμπρός. Όχι. Λείπει. Ναι, θα του το πω, εντάξει. Γεια σας. Μια ακόμα φιλάνθρωπος, κυρία. Τα κοράκια, μόλις μυριστούνε λεφτά, ορμούνε. Να αλλάξετε τηλέφωνο, να μην το σηκώνετε. Θα του τα φάνε, βρε του ηλιθίου. Μην ξαναπείς τον πατέρα μου ηλίθιο για να τσακωθούμε να πούμε εδώ μέσα, Τον αγαπήσαμε ξαφνικά. Μέχρι χτες μαλάκα τον ανέβαζες, μαλάκα τον κατέβαζες. Αλλά σταματήστε επιτέλους. Μα δεν τον ακούς πως μου μιλάει ο αχάριστος. Όταν ήταν να με βάλει στο χέρι, να του πάρω τη μοτοσικλέτα, γιαγιάκα και γιαγιακούλα. Τώρα δεν με έχει ανάγκη. Ο εγγονούλης μου τώρα δεν με έχει ανάγκη. Τώρα βρήκε άλλη γελάδα να ρουμέξει. Ο καλός μπαμπάς, θα τον βάλουμε και σε χρυσή κορνίζα. Βρε γιαγιά, όπως και να το κάνουμε, δεν ήταν τρόπος αυτός που το φερόταν. Καιρός να αλλάξει. Δεν χρειάζομαι μαθήματα. Πού είναι τώρα ο άχρηστος? Δεν ξέρω. Τι στα δηλαδή που δεν ξέρω. Κάνε γιατί τον αφήνεις μόνο του. Είναι ικανός να κάνει καμιά σακλαμάρα και να αρχίσει να μοιράζει δανεικά από εδώ και από εκεί. Μου λες. Μήπως πήγε πάλι στη μάνα του? Μπορεί. Τότε. Ζήτω που καήκαμε. Δεν θα το περιλάβει με την τρέλα και την κόρη της και κύριος είναι τι θα του βάλουν στο μυαλό. Μα δεν το καταλαβαίνετε μωρέ. Θα τον μαδίσουν σαν κοτόπουλο. Καλά κι εγώ τι θέλω να κάνω. Θα τον προγονέσουν να πάνε τη μάνα του και την αδερφή του. Και εσύ μαζί. Από δίπλα. Χωροφύλακας. Όλα εγώ πρέπει να στα μαθαίνω. Γιαγιά, τα λεφτά είναι του μπαμπά. Αυτός τα κέρδισε. Καλά. Δεν μου λες. Τα σήκωσε? Όχι. Τι τα αφήνει ο άχρηστος να στιτέψουν. Να πας μαζί του. Την επιταγή να την πάρεις εσύ. Να πάτε κατευθείαν στην τράπεζα και να τα καταθέσεις στο όνομά σου. Θα του πω να τα βάλουμε σε κοινό λογαριασμό. Άνθρωποι είμαστε. Δεν μου λες και κάτι άλλο τώρα. Αν ήταν να τον παίρνατε και να φεύγατε τον άχρηστο για ένα διάστημα. Όχι τίποτα άλλο. Να γλιτώσετε από τα κοράκια και τα σόγια. Άκου να δεις. Εγώ το πρότεινα, αλλά δεν μπορεί. Έχει, λέει, δουλειά στο γραφείο. Καλά. Τι πιστεύω να εξακολουθεί να δουλεύει σε εκείνο το μπουρδέλο. Τη δουλειά του λέει, δεν την πέραται με τίποτα. Βρε, αφήστε τον εκεί που είναι. Έτσι κι αλλιώς, άχρηστος είναι, άχρηστος θα παραμείνει. Εγώ, πάντως, ένα πράγμα να σας πω που έχω καταλάβει όντως μεγαλύτερη. Αυτός ο άνθρωπος χρειάζεται ψυχίατρο. Βρε, το κατάλαβα εγώ. Όταν μου τον κουβάλισε, η μαμάκα σας από εδώ για γαμπρό στο σπίτι. Για πήγαινε να δεις. Πάλι ρε Μινά, κι άλλα τηλεγραφήματα. Βρήκαμε το πελάμ. Ούτε δήμαρχος να πει. Κάθε 5 λεπτά τρίχτω κουδούνι. Έλα κύριε Μινά, δεν χαίρεσαι. Δεν μου πέφτει εμένα λόγος παιδί μου. Εγώ τυρορός είμαι, τη δουλειά μου κάνω. Μωρέ να δεις που όλο και κανένα δώρο θα σου κάνει Πες μπαμπάς. το λόγο τώρα, ούτε υποσχέσεις. Να τα χέρι τα λεφτά του εκατομμυριούχου.
Εγώ ένα ξέρω. Τα στερνά ζητούν τα πρώτα. Και γελάει καλύτερα ποιος γελάει τελευταίος. Κάποτε θα τα θυμηθείτε τα λόγια μου. Καλά μωρέ, τι έπαθα σαν κάτι. Έλα μωρέ, ζηλεύει, δεν το βλέπεις. Μάλιστα. Βαθύτατα συγκινημένος για τη θριαμβευτική σου επιτυχία. Αν γελάσω. Δεν καταλαβαίνεις ότι να πρέπει να διαβάζεις τα ξένα γράμματα. Σιγά το απόρριτο. Όλοι για τράκα. Όλοι για να δαγκώσουν από το καρβέλι. Χαϊβάνια. Εμπρός. Μάλιστα, μάλιστα. Κατάλαβα και πολύ καλά. Ναι, ναι, κύριε μου. Η γυναίκα σας πάσχει από σπανιότατη νόσο και κάνετε έκκληση στα φιλάνθρωπα αισθήματα του κυρίου Γιώτη. Ναι, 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 ναι. Και θα σε ρωτώ κι εγώ. Τι είναι ο κύριος Γιώτης? Φιλανθρωπικό ίδρυμα, Υπουργείο Πρόνοιας ή Αρχιεπισκοπή? Φιλάνθρωπος είναι ο κύριος Γιώτης, Άρα βλάκας δηλαδή. Αφού δώρα σου άνθρωπέ μου, λάθος πόρτα χτύπησε. Και ένας γραπτήρος. Εμένα δεν το πεις καρακάτσα. Δώσου, αναδρέστο, να έρθεις εδώ μπροστά μου να μου το πεις. Δώσου. Σιγά ρε για να πάθεις τίποτα. Καλά. Άλλο σπίτι, άλλη γειτονιά, άλλο τηλέφωνο. Να τον είχα μπροστά μου, θα τον έσκυζα στα σαρδέλα. Καταλήξα τελικά. Διαμερίσματα, business και απ' όλα. Μπα είπαμε, τα λεφτά είναι δικά σου. Εσύ τα κέρδισες. Ώρες και αυτό να μην πάω ποτέ να τα σηκώσω. Τα λεφτά φέρνουν σκοτούρες και διχτώνει. Μωρέ, πολύ τη δόξα μισήσανε. Το πλούτο όμως κανείς. Ανάποδο το λες. Μωρέ, αυτό είναι το σωστό. Έγινες ξαφνικά το πρόσωπο της ημέρας. Μη μου λες πως δεν σ' αρέσει κιόλας. Άλλη τη δόξα. Τι θα πει αυτό? Θα πει πως αρχίζω να φοβάμαι. Να φοβάσαι τι? Για κάτσε βρε παπά. Τι συμβαίνει? Τι να συμβαίνει? Μα φέρεσαι παράξενο ώρες. Ωραία, άλλος θα έκανε τούμπες απ' τη χαρά του. Εσύ ούτε χαρούμενος, ούτε ευτυχισμένος δείχνεις. Και γιατί θα έπρεπε να χαίρομαι? Γιατί τα λεφτά είναι δύναμη, είναι ευλογία, είναι δικαίωση. Δικαίωση, αφού δεν το ήξερα. Και βέβαια είναι. Σε υπολογίζουν όλοι. Σε φοβούνται όλοι. Σε υπολείπτονται όλοι, βρε μπαμπά. Δεν το νιώθεις, δεν το βλέπεις. Το βλέπω. Και αρχίζω να φοβάμαι. Άντε πάλι. Τελικά ήταν βλάκι. Τέλος πάντων. Όλοι μας κάνουν μόνο βρε μπαμπά. Λοιπόν, ποια είναι τα δικά σου? Δεν κάνω σχέδια, ούτε όνειρα. Ξυπνάς κάποτε και τα παίρνω αργαία. Άντε, έλεγες πως θα θέλεις να ταξιδέψεις. Κάτω τώρα, βρε μπαμπά. Είναι αργά πια για μένα. Ανοησίες. Σήκωσε τα λεφτά, βάλτε στην τράπεζα και πάρτε το πρώτο αεροπλάνο με τη μαμά. Με τη μαμά. Της το χρωστάς, νομίζω. Από πότε? Ύστερα από τόσα χρόνια μιζέριας. Θα πω σαν τα χρόνια αγάπης. Κακά τα ψέματα, μπαμπά. Η φτώχεια σκοτώνει τα πάντα.
σοβαρά. Βέβαια, περίμενε, έχω και την απόδειξη. Πόσα έδωσες για προκαταβόλη? Ορίστε. 500.000. Πού τις βρήκες? Οικονομίες μια ζωή. Γιατί βιάστηκε? Α, μου το υποσχέθηκες, δεν θυμάσαι? Εγώ πότε? Όταν σου είπα πως θα ήθελα ένα αυτοκινητάκι μου, χαμογελούσες και με χτύπησες στην πλάτη. Τι άλλο να σήμαινε? Κάνατε κι άλλες τέτοιες βλακίες. Η μαμά κατέληγε για καινούργια επίπλωση. Και φυσικά όλοι μας αγοράσαμε καινούργια ρούχα. Με τι λεφτά? Έλα βρε μπαμπά λεφτά. Κανείς δεν μας ζητά λεφτά. Όλες οι πόρτες είναι ανοιχτές. Τι έγινε μπαμπά, δεν κατάλαβα. Από μένα θα αρχίσεις την κουνιά σου. Για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να σου πω. Δεν μπορείς να πω να ακυρώσεις. Ορίστε, τώρα βρήκανε. Τι θέλετε κύριε? Τον κύριο Θεόδωρο Γιο. Δεν μπορεί να δει κανέναν, περάστε αύριο. Δεν θα τον απασχολήσω. Ένα λεπτό μόνο. Άστα να πει Ευγένη. Η φωτογραφία στην εφημερίδα σαν δική, κύριε Γιο. Αυτό ήθελα να μου πεις. Μπορώ να καθίσω? Όχι κύριε, δεν μπορείτε. Ξέρετε, έχουμε μια σοβαρή κουβέντα με τον πατέρα μου και δεν θέλουμε να τη διακόψουμε. Φοβούμαι πως θα την αναβάλλετε για αργότερα, καλό μου κορί. Α, μπαμπά τον ξέρεις. Μα δεν έχω ποιος μπορεί. Δεν με περίμενες. Εμπρός. Λέει. Προστάτη. Τι τώρα, τι ύστερα, λέει. Όχι. Θέλω να σε ρωτήσω κάποια πράγματα που αφορούν μόνο εμάς τους δύο. Εντάξει. Άφησέ μας, Ευγένη. Για λίγο μόνο. Αλλά... Χρειάζεται να σου πω ποιος είμαι? Ώστε υπάρχει. Δεν με περίμενες. Γιατί άρχισες να εμφανιστείς? Γούστο. Αλλιώς σε φανταζόμουν. Σε απογοήτευσα μήπως? Δεν έχεις φάτσα, πατέρα. Μη βγάζει γρήγορα συμπεράσματα. Πες. Γιατί όχι? Θα με καταγγείλεις? Υπάρχει κανένα παγάκι? Λοιπόν, Γιατί το έκανες? έτσι. Για πλάτη. Το σκέφτηκα κι αυτό. Μα όταν διάβασα τις δηλώσεις που έκανε, το απέτυχα. Με ποιο σκέφτηκα? Ήταν πολύ όμορφα αυτά που είπε. Έδειχναν σοβαρό άνθρωπο και καλλιεργημένο. Μπερδεύτηκα. Ακόμη και τώρα που ερχόμουν, δεν ήξερα από να σου χωριστώ. Σαν παρανοϊκό ή σαν απατεώνα. Αποφάσισε. Όχι. Τώρα νιώθω πιο πολύ μπερδεμένη. Μα όμορφη κοπέλα η κόρη. Καλονή θα έλεγα. Μόνο έχω κόρτινε. Έχω και ένα γιο. Ξέρει κανείς? Τι θα γίνει άμα το μάθει? Δικό μου πρόβλημα. Σίγουρα. Και μεγάλο μάλιστα. Γιατί άργησες να εμφανιστείς? Δεν σε αφορά. Δεν φοβήθηκες μην πάω και συμπράξω τα λεφτά. Ούτε για μια στιγμή δεν θα μπορούσες. Θα μπορούσα να ισχυριστώ πως έχασα τα απόκομα του δελτίου. Μόνο ένας βλάκος θα το έκανε. Δεν πληρώνει. Υπάρχει μια υποχρεωτική περίοδος αναμονής. Μήπως εμφανιστεί, μπορεί να μην δικαιούται. Υπάρχουν διατυπώσεις, υπάρχουν 2.000 σχολείες. Το σκέφτηκες αυτό? Όχι. Αντάστα. Αλλιώς δεν θα είναι σώσει δημοσιότητα. Τελικά φαντάζομαι πως αυτός ήταν ο σκοπός σου. Να γίνεις το πρόσωπο της ημέρας. Το είναι. Μπορεί. Η σειρά σου τώρα. Όχι φίλε. Ούτε με ενδιαφέρει, ούτε με συμφέρει. Θα εξακολουθήσω να μανώνω. Υπάρχουν κάποιοι που το ξέρουν, δεν υπάρχουν. Η δική σου. Θα διαρρεύσει. Πού θα πάει? Δεν το ξέρει κανείς άλλο. Μόνο εσύ κι εγώ. Ρε, δεν θα πας να εισπράξεις. Θα πας. Θα δω κι εγώ τη φάτσα σου στην εφημερίδα. Όχι εγώ. Ένας δικηγόρος για λογαριασμό πελάτη του. Αυτό που τους ενδιαφέρει είναι τα απόκομα. Να συμφωνεί με τη μήτρα. Και το απόκομα είναι καλά φυλαγμένο στη θηρίδα της τράπεζας. Μαζί με ένα γραμματάκι που στην περίπτωση που όμοι λέει όμοι το πάσα τίποτα, στην περίπτωση δηλαδή προσπαθήσεις να με σκοτώσεις και να πάρεις τη θέση μου. Κάτι έχω κι εγώ.
Είσαι αφελής, φίλε. Έπρεπε να μναστογραφείς τον αριθμό της μήτρας. Χάρη σου κάνω. Αν το έδινες, θα σου καταλάβεις να πρόθεις. Εντάξει, μωρέ, εντάξει. Είσαι έξυπνος, μπράβο, είσαι πολύ έξυπνος. Πες άλλο. Βάλε. Και που τα λέμε, πώς είπαμε πως σε λένε. Δεν είπαμε. Ούτε και θα πούμε. Φαντάζεσαι τι σε περιμένει. Δεν πειράζει. Άξιζε ακόμα. Πώς σου ήρθε αυτή η ηλίθια έμπνευση. Μου μου στοίχησες μπόλικες νύχτες αγρύπνιας να λύσω το ένιγμα. Θεωρώ πως εκεί μου κι εγώ εξηγήσεις. Εξηγήσεις, Θα συζώσω και τις εξηγήσεις. Ήταν λοιπόν την περασμένη Παρασκευή το βράδυ. Είχα γυρίσει το μαθητή. Όσοι νύχτα. Στο σπίτι με περίμενε η γυναίκα μου έτοιμη να βγει. Την ώρα που μπήκα, μιλούσα στο τηλέφωνο με τη μάνα μου. Ίσως η αλλαγή του καιρού ή τον έφος, μαμά. Τον έφος, λέω. Πολύ λυπούμε, μαμά. Τι να κάνουμε. Τι ηλικία σας βλέπετε. Μα δεν υπάρχει λόγος να θυμώνετε. Και κάτω-κάτω δεν είναι ντροπή να ζει κανείς και μετά τα 80. Μα ελάτε τώρα, πώς θα ξεκολλήσω το 79. Ναι. Μόλι πείτε με να κάνετε 2 λεπτά. Γεια σας από μένα, ναι. Ναι, μαμά, ναι. Όχι, δεν έχω τίποτα. Δεν ξέρω, μπορώ να περάσω κάποια στιγμή αύριο. Πειράζει τα χάπια σας. Τι να σας πω, πάρτε μια ασπιρίνη. Αυτό θα κάνω. Καλή νύχτα. Τι έχει πάλι η Μαρκησία? 100 κιλά πάλι. Τι είπες? Η τσάντα, λέω, μισή ώρα περίμενα σε άδειο τρόλι και μόλις έκατσα, να συγκαστρωμένη, να μου κουνά την κοιλιά σαν εκρεμές. Τι διάλο να κάνω, σήκωσε. Θα μου πεις εσύ βέβαια, γιατί δεν έκανες το κορόιδο όπως όλοι οι άλλοι. Πού είναι της μοίρας σου, βρε κακομοίρη, και σε πιάνουνε κορόιδο. Μια ζωή. Τι να κάνουμε, τι να κάνουμε. Ή βγαίνεις και κορόιδο ή γουρούνι και ατσίβα. Τι φάει έχει? Ασιανό. Πάλι. Βάλε να φάω. Στο ψυγείο είναι, βάλε μόνο σου. Σε παρακαλώ, με πτώμα σίγουρα, σε σερβιρέ μου. Τι έχει? Και φέρεις παγωμένους. Ναι, που θα τους φέρεις μια σάλα. Να έρχεσαι στην ώρα σου να βρω σαν άνθρωπος. Αλλά ξέχασα. Υπερορίες πάλι, έτσι δεν είναι? Όλα υπερορίες είσαι. Φαντάζομαι θα φέρεις διπλά λεφτά αυτό το μήνα. Αφού δεν δίνει υπερορίες, το ξέρεις. Βέβαια, τέτοια κορόιδα που βρήκες και εσένα γιατί να δώσει. Πάλι φέρεσαι το δοκιμάρ, θες να ξέρεις. Κι ό,τι στέλνει. Ευκαιρία να μου τα ρίξει πάλι. Περνάει ακόμα η μπογιά σου. Θα έπρεπε να χαίρεσαι. Μπα, κουζάκι βλέπω. Δεν βάζουμε τίποτα. Τι δίπλα μας. Σου παραζεστάρεις να σταλαστάτε στο λαιμό παγωμένη. Αν θες υπηρεσία, να παραλάβεις μια Φιλιππινέζα. Να μου δώσεις να πληρώσεις το πεντεσέντια. Δεν έχω. Για ούζο είχες. Βέρεσαι το πειραχή μου. Ήθελα να ξέρα. Γεια σου. Ήθελα να ξέρα. Τι διάολο να κάνεις πια μου τόσα λεφτά. Πού τα ξοδεύεις? Τα επενδύω μόλις. Δεν μπορεί. Όσο άξιτος κι αν είσαι, έχεις τόσα χρόνια υπηρεσία. Επιδόματα. Άτα να προσαρμογές. Πού τα πας, τι τα κάνεις? Μου τα τρώω εκδόμενα. Βρε εργάτη, σε ποια αριστείλεις απέναντι τα γόνα σε αυτοκίνητο. Κύριε Σπυριδούλη, έβαλα δουλεύτω και το διαμέρισμα. Δεν βάλες και να μου λες τα ίδια και τα ίδια
σου ένα περιπολικό. Καμί κάνεις, βλέπεις. Κάνουνε κατεβράδια αγώνες θανάτου. Σούζε σε μια ρότα. Παίρνουνε κόκκινα φανάρια και πιο καλό χάρος. Καμιά μέρα κομμάτια θα μας το φέρουνε. Σταμάτα, επιτέλους, σταμάτα. Άσε με να φαρμακώσω μια μπουκιά ψωμί που να σε πάρει. Δεν έχεις τίποτα άλλο, μόνο μαυρίδες, ξέρεις. Και βγάλει τα κακομοίρη. Πώς θα με τα διβάσω και τα ευχάριστα. Το βέρες πόσες δίνει. 40.000. Τηλέφωνο, 20. Μια κλίση του τροχιάς για το λάκι, το γραμμάτι του κτηρίου που έλειξε. Πού πας? Παράτα μου. Όχι, θα κάτσεις να ακούσεις τι συμβαίνει σε αυτήν την υπέροχη οικογένεια που δημιούργησες. Αχ, ανθρωπάκι. Αντέξιο. Άχτησε τρομοκρατημένο ανθρωπάκι. Δεν ξέρει κανείς τι να κάνει μωρέ μαζί σου. Να κλείνει να γελάει. Αναρωτιέμαι κι εγώ μωρέ. Αλλά άστο δεν έχει σημασία. Γιατί να έχει βρε, αφού συνηθιστεί αποστομοποιημένη. Αυτό είσαι. Καλησπέρα μαμά. Καλησπέρα ψώμου. Όχι, έδες. Φέρε, γιατί είσαι άδυτη. Η ώρα έχει πάρει 8 και 10. Δεν θα έρθω μαμά. Γιατί συμβαίνει τίποτα. Δεν έχω πιέσει. Άσε μια άλλη φορά. Δεν τύχησε πάλι. Καλησπέρα μαμά. Οι γυναίκες κάνουν τη θυσία κάτω για τη ρήμα την Παρασκευή. Δεν γίνεται να τις κοπελάσεις κάποια στιγμή. Σήκω να φύγουμε. Δεν έχω δεκάρε, μαμά, πώς θες να παίξω. Του ζήτησες. Δεν έχει, έτσι λέει. Αχ, τα λέγα εγώ η κακομοίρα. Τα προμάτευσα. Μα εσείς, πότε πάλι να ακούσες. Πού πάτε κύριε Γιώτη. Να σας αφήσω να τα πείτε μεταξύ σας. Δεν νομίζω, έχουμε να κάνουμε μια κουβέντα οι δυο μας. Πήγαινε στην αντιφή. Θα σου δανείσω πάλι. Να μην αξιώσει μάνα να δει το παιδί της σε τέτοια χάλια. Δεν μου λέτε κύριε Γιώτη, πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Ποια κατάσταση, μάμα. Τι μου κάνεις εμένα τον πλάκα. Κάνω, μάμα. Είμαι. Τόσες πολλές φορές που με έχετε κάνει να το πιστέψω. Να σας κεράσω ένα ουζάκι. Μου φτάνει το φαρμάκι που με κερνά. Βέβαια, τι ανάγκη έχει ο κύριος. Δεν μπαίνει και στο γραφείο, τα ποτηράκια μας, τζόγος, κουτάκια και ο κύριος είναι τι άλλο. Πειράζει να σας στείλω στο διάλο. Μαμά. Τι να σας στείλω, δεν κάνω, δεν κάνω. Τι λες, τρίχομαι και τις φωνάζεις. Δεν κάνω, δεν το στείλω. Ήταν να το για το διάλο, μαμά. Όχι για μία συμβουλή μου. Προσέξτε, μην δαγκώσετε κατά λάθος τη γλώσσα. Θα δηλητηριαστείτε και θα πεθάνετε. Σας προειδοποιώ. Μαμά, στον άριστο, στον άριστο. Στον άριστο τον παλιάδο. Καμένο κορμί. Εμένα, κιόλας. Εμένα. Τελευταία φορά που πατώ το πόδι μου εδώ μέσα. Βάσιμο όμως θέλει και θέλει και κεφάλι. Κυρία, με το μεγαλείο. Κυρία, ποδόν. Άντε. Και πήγες και ερωτεύτηκες από τον Αλίκη, από τον άχρηστο, το χαμένο κορμί των Ελεηνών. Φτάνει, μαμά. Έχει ο περπέδας στο ριζικό του. Άντε πάμε να φύγουμε. Τι είσαι ακόμα. Τα παιδιά μεγάλωσαν. Ναι, κι άλλωστε. Ο Μπογδάνος μου. Κοίτα. Ναι, καλέ. Και δεν λέει να σε ξεχάσει. Σοβαρά. Καλέ, ναι. Πήγα και τον είδα. Καλά, θα σου συζητώ. Μια καφιάρα έκανε κάτι. Καλέ, ναι. Καλέ, χειροπηγήματα, αγκαλιές. Καλέ, ναι, δεν την ξεχνώ εγώ τη Ρένα μου λέει. Πες εσύ τον έχρηστο μου, πες τον. Κι άσε εμένα να με φωτές. Για αυτόν τον άχρηστο να πάει από εκεί που ήρθε. Σε παρακαλώ το πέρα. Λυπήσου τα νιάτα σου. Την ομορφιά σου. Αργήσαμε, μαμά. Ποιος με μπαίνει μόνο επί που κατάδυσα. Μα τι είναι κοπέλα μου. Αυτός έχει λεφτά. Έχει καταθέσεις στην τράπεζα. Θα σε κάνει πλούσια. Θα έκανε.
κάποιον συνάδελφο. Έχεις 2 εκατοστάρικα να μου δονήσεις? Δεν έχω καθόλου λεφτά. Τι ρωτώ, μωρέ, πότε είχες? Πες στη μαμά πως θα αργήσω. Δηλαδή, Ξέρει εκείνη. θέλω να μάθω και εγώ. Στις 12 το αργότερο θα σε πείσω. Αστείος είσαι. Δεν θα μας σηκώφατε στο στράτο 2 χαστούκια. Α, όχι τέτοια μπαμπάδες σου πάνε. Ποιος είναι αυτός ο Φώτης? Α, ένας νεαρός. Αυτό δεν μου λέει τίποτα. Τι δουλειά κάνει? Ψάχνει για δουλειά. Δηλαδή, άνεργος. Πες το και έτσι αν προτιμάς. Είναι σοβαρός δεσμός. Βέβαια. Αλλά σου λέω, όταν πιει το δεύτερο ποτό, οργίζεται από το παντρευτεί. Η γειτονιά πρέπει το βολεύει. Κασίλα μου. Και αυτός που θα βγεις, τι μέρος του λόγου είναι? Κοίταξε να δεις. Κοντός. Κούτσικος. Μαματωμένος. Πέραν τούτου, την χάνει να είναι και την ματάκι μου. Και αν είμαι και καλό κορίτσι, μπορεί να πάρω και αύξηση. Άντε, γεια. Τι τρέχει πάλι, κύριε Μινά? Για εκείνα τα κοινόφωνα. Φωνάζει ο διαχειριστής. Μέσα στον αρχηγό της οικογένειας. Δεν ήξερα πως ήταν εδώ. Είδα την κυρά σου που έφευγε. Ήρθα να τα πούμε λίγα. Σου παραμείνω ρε Βέντα όμως, κάτι να ξέχασες. Έλα μωρέ τώρα. Ήταν και η γρία Φώκια μαζί, Πάνησε και την πόρτα πίσω της, σαν οχιά ήταν. Σου φέρα και εκείνα τα δελτία προπό που μου ζήτησες. Πόσα έπιασες χτες? Στο ένα 9, στο άλλο 10. Παρολίγο, Ναι, όλο στο παρολίγο είναι. Εγώ πάντως. Στο ένα 2, στο άλλο 3. Θες να παίξουμε ένα συνεταιρικά? Δεν έχω λεφτά. Να παίξουμε το μικρό μωρέ, 4 εκατοστάρικα. Δεν έχω, σου λέω. Έλα μωρέ, θα τα βάλω εγώ και όποτε μου τα δίνει. Δεν παίζω, δεν να σου ξανακοροϊδέψω. Αυτή την πουτάνα. Ποια πουτάνα? Τη ρημάνω, τη στραβή την δείχνει. Ούτε λαχεία, ούτε προπό, ούτε τίποτα. Τη στείλω την πόρτα μια για πάντα. Καλά. Να που είναι. Το ούζο λέω. Να δοκιμάσω να σου πω. Κομμένο. Ένα ποτηράκι σαν να βρέξω τη γλώσσα μου. Καθώς, το σηκώ της είναι χάλια. Μην ακούς μωρέ, εγώ είμαι θεριό. Άμα ήταν έτσι όλα τα παιδιά, ρε, θα σε μυρίσει γριά στην ταύρο τον πελέα μου. Δεν είσαι εντάξει πάντως. Χτες που φώναζε ο διαχειριστής, βράχος εγώ. Μην το πνίξουμε το παιδί, όποτε έχει θα μας τα δώσει. Μπορεί να είμαι ένας ακάτστηρορός, μα έχω αισθήματα. Είμαι φίλος. Ρε, θα πεθάνεις, σου το είπε και ο γιατρός. Άμα είναι να πεθάνω για ένα ποτήρι ούζο, ας το πιω κι ας πεθάνω. Ζωή είναι αυτή. Εγώ που τα λέω. Δεν ισχύει. Άιντε, κουμπούνα. Είσαι φίλος, μα την Παναγία. Μπάμι η πόρτα σου λέω, σαν οχιά ήταν. Πολλά λες γέρο. Μη χαλάς Ζαχαρέα. Η γυναίκα από μία ηλικιά και πάνω λένε. Όσο την πηδάς, κάτι γίνεται. Μετά χρειάζεται ψυχίατρο. Να σου πω ρε. Λέει. Είναι κανένας που το μάτσο κανένα περιμένει την κόρη. Το ψηλό λες. Καλά το. Τι μέρος του λόγου σου φάνηκε? Καλός φαίνεται. Έχει και δικό του μηχανάκι, Αριθμός YβΑ8223. Στο διάλογο συγκράτησε τέτοιες λεπτομέρειες, ρε παιδί. Όλη μέρα στο παράθυρο. Κάθομαι, θυμούμαι, σημειώνω. Εδώ που τα λέμε όμως, καμία φορά, έρχεται και την παίρνει και ένας γερομπασμένος. BMW. Αριθμός YγΙτα
82, 93. Αυτός φαίνεται να κρατιέται, αλλά είναι πολύ γέρος ρε παιδί. Ας την αγλεντήσει όσο είναι, δεν έχει πρόβλημα. Οι γυναίκες παίρνουν το χαπάκι και δεν καστρώνονται. Δεν ξέρεις τι είναι να έχεις γιο και να σου βγει αδερφή. Τι θα το πεις ρε! Για τον κύριο Λάκη, Χριστός και Απόστολος. Τι πάγει. Μόνο ρε παιδί μου, αυτά τα μηχανάκια, δεν σου κάνει. Θα σκοτωθεί καμιά μέρα. Αυτό λέγαμε τη γριά. Εσείς εκεί κάτω δεν έχετε άλλη δουλειά. Μόνο από τον πολέμο τον ένα και τον άλλον ξέρετε. Δεν ήθελα να σε στενοχωρήσω. Εγώ σε θεωρώ στον καλύτερο άνθρωπο εδώ μέσα. Περιμένω πώς και πώς να σηκωθούν να φύγουν όλοι, να έρθουμε να τα πούμε λιγάκι. Σου είπα για το χέρι μου. Άκου γέρο, έχω τις δικές μου σκοτήρες, εντάξει. Καλά. Σου είπα για την έκθεση που υπέβαλα στη διεύθυνση. Όχι. Η ένα το χρόνο. Πώς σας φάνηκε, ρώτα το μαλάκι το ντυματάκι μου. Καλή, μέχρι πραγματική. Φόβορε και γελούσε και αυτά. Ρε ζηλεύει, πώς φανάρι. Με γιαψόνιο ρε, όλοι γιαψόνιο με έχουνε. Αν κάνε τουλάχιστον τον κόπο να διαβάσουν τις εκθέσεις μου, διπλάσια παραγωγή με ελάχιστη αύξηση οικονομικού κόστου. Με αριθμούς, με επιχειρήματα, όχι λόγια του αέρα. Καταλαβαίνεις τι συμβαίνει. Καταλαβαίνω ρε τώρα. Είναι όλοι τους καθήκια. Αυτό είναι. Άντε βίβα να ποθάνουν οι εχθροί μας. Ρε μαλάκα θα σταματήσεις να πίνεις. Είπαμε ένα ποτηράκι και το μισό που κάνει. Έλα Αρθόδωρ, το τελευταίο. Είπα, τέλος. Δεν είναι να σε πιστεύετε σε κανένα. Κοίτα ρε πούστη, κοίτα εδώ. Κάθε φορά θα είναι. Κοίτα ρε. Ένα ακόμα να είχα σωστό, θα έπαιρνα 10.800. Τόσο βέρτονται κάτι το ξέρεις. Δεν μας θέλει ρε, αυτό είναι. Κάθε φορά τα ίδια. Ένας παίχτης χτυπάει το πέναλτι. Οι βεντέτες πάνε από την κολοπετινίτσα. Κάποιος διαιτητής θα τσεπώνει για τα καλά. Και έρχεται την Κυριακή το βράδυ και ένας μπατήρης γίνεται εκατομμυριούχος. Ένας μπατήρης, μα όχι εμείς, ποτέ εμείς. Εσύ είμαστε τα θύματα αυτής της πουτάνης της τύχης που σπάει πια μαζί μας. Τελείωσε, ούτε λαχεία, ούτε προπότα, τίποτα. Καλά ντε, μη θυμώνει. Ανεβαίνει και η πίεση. 182 εκατομμύρια, να τρελαίνεσαι. Κολόφαρδος. Τι δουλειά κάνει. Ανών, ούτε όνομα, ούτε διεύθυνση, ούτε τίποτα. 10 μέρες τώρα και δεν εμφανίστηκε. Άγνωστος φαντομά. Ρε μπορεί να πας καρακεφαλικό. Λίγο το είσαι με τέτοια χαρά. Τι λείπες πάλι, συμφεροντολόγος και υπολογιστής ο Ρουφιάνου. Ας τα ανώνυμος σκέφτηκε και έτσι και πιάσω καμιά δεκάρα, δεν θα έχω να μου κολλάνε για δανεικά. Σάτος κι εγώ το ίδιο δεν κάνω. Κοιτάξτε, αν αυτό λοιπόν το έλειπε. Κάτσε. Να βγάλω το πουλό. Λοιπόν, αυτό το ένα ήταν εσύ, το 2 1, το χ 2, να το μαϊκό δελτίο γέρο! Είπαμε ρε παιδί μου, κολόφαρδος ο πούς. Τι λες γέρο? Τι να πω. Κάνω. Τι να κάνεις. Να παραστήσω εγώ το τυχερό. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Μπορεί να μην το μάθω πως κέρδισε ή μπορεί όπως είπες να έπαθε κεφαλικό. Ρε μη το κακομελετάς. Θα και γούστο ρε γέρα, σκέψου το. Να βγαίνω να διαδώσω πως το τυχερό δελτίο το έχω εδώ. Φαντάζεσαι τι έχει να γίνει. Ωραία, φαντάζομαι. Θα σε χώσουνε μέσα. Αυτό θα γίνει. Για ποια δείγμα κύριε θα πω. Άξιε, το έκανα έτσι. Για απλά. Ρε δεν είναι πράγματα να αστιευτεί κανείς. Κάτσε στα αυγά σου ρε. Θα και γούστο ρε γέρα, σκέψου το που σου λέω.
να έβγαινε να διαδώσει πως το τυχερό δελτίο το έχω εγώ. Πως είσαι σίγουρη, το είδες με τα μάτια σου. Κι εγώ να μην λέω ούτε ναι, ούτε όχι. Όσο κρατήσιμο, γι' αυτό σου. Τι λες λοιπόν να το κάνω? Τι να πεις κακομοίρη, κοιμήθηκε παλιογουρούνι. Σε μια κουβέντα δεν πάω να κάνεις. Έφυγε η μάνα. Σε ρωτάω, η μάνα είναι μέσα ή έφυγε? Έφυγε. Πέρασε η γιαγιά, την πήρε? Του χάμω το... Μήπως άφησε για μένα? Όχι. Βάτσου. Πατέρα, δεν έχεις να μου κάνεις ένα χιλιάρικο. Άμα ξαναβάλεις το χέρι στην τσέπη μου, θα σου το κόψω. Έλα ρε πατέρα, αφού σου άφησα σημείο, υπομορφή δανείου, θα σου τα επιστρέψω μία των ημερών. Γερό! Ναι, ναι. Έχεις να μου κάνεις μια χίλια. Γιατί αύριο. Να τη βρω, σε κατοστάρικα. Άντε ρε καρμύριδες. Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Πατέρα, μην μου λες, για κάτσε. Τι κατεβαίνεις κάτι στη Ρορίνα, να συζητείς μερικά δανεικά. Δεν χρειάζομαι μου επέσεις. Έχω λαμβάνει το δωματιάτο από τη γιαγιά μου. Δεν πιστεύω να στο έχεις δώσει να μου το δώσεις και μου κάνεις καμιά πλάκα. Τον ακούς τρόπο. Το πάνα πάλι. Δεν θα έπρεπε να είσαι στο φροντιστήριο. Και σένα, τι σε μέλη, εσύ πληρώνεις. Να είναι καλά η κολόγρια. Τι θα έλεγες να μου σηκώσω και το πλάτο δυο χαστούκια? Όπα, ναι και τσαμπουκάς. Δεν σε πάει ανθρωπέ μου, κόφτον. Δεν είναι τρόπο να μιλάς κύριε Λάξο, πάτερ, έτσι. Ναι, εσύ γέρο, μην ανακατεύεσαι. Λίγο σεβασμό στην ηλικία μου. Ναι μανία με την ηλικία της γέρη. Ρε, γιατί να σεβαστώ. Έκανες κάτι σπουδαίο ζωή σου. Έγινες κάποιος να πούμε. Έχεις λεφτά. Τρίκες. Είσαι ένα τίποτα. Είσαι ένα γερασμένο σαράβαλο στο παράθυρο σχημό τους πάγους για να το φάνε αρκούδες. Και εσύ θα γεράσεις. Όχι γέρο. Εγώ δεν θα γεράσω. Θα αυτοκτονήσω στο 40 για να μην κάτσω σαν και εσάς. Εκτός βέβαια, αν έχω αποκτήσει λεφτά μου. Δεν μου λες, έχεις κι άλλες τέτοιες θεωρίες? Έχω, αλλά δεν παραδίδω δωρεάν μαθήματα. Α, κι άκου. Μη πάρεις πως πίστεψα, πως δεν έχεις να μου δώσεις ένα γαμμένο χιλιάρικο. Είσαι απλός αδιστής. Εξαρί. Έτσι, αλλά για να με περνάς και για βλάκα. Α, για άκου κι αυτό, είναι και το πέσταρικο της οικογένειας. Στο φροντιστήριο, τέρμα. Το έχω κόψει εδώ και ένα μήνα. Γιατί? Θέματα πανεπιστήμια και μαλακίου. Θα δώσω μια δουλειά να ζω σαν άνθρωπο. Είδα και σένα με τα ΆΕ και με τα μεγαλεία. Ρε, ο καθένας στη γωνία βγάζει πιο πολλά από σένα, κακομοίρη. Σε καλό παράδειγμα για αποφύγη. 2 λεπτά. Τι θες? Θέλω να σου δείξω κάτι. Πω, καλά. Τι να μου δείξεις ρε πατέρα, πως είναι άδειο. Εντάξει, το ξέρω. Το έχω ψάξει 100 φορές. Αφού δεν βάζει ποτέ λεφτά στο πορτοφόλι. Θα μου δώσει το λόγο της τιμής σου, που δεν θα το πεις σε κανένα. Έπιασε τίποτα. 13. Άγρι κακομοίρη 13. Έλα, δες και μόνος σου άμα. Άγρι. Έσω εδώ. Χριστέ μου! Θα σε με τρελάνεις! Αλήθεια ρε! Αυτό το πράγμα! Κάνει 100 εκατομμύρια! Αυτό το πράγμα κάνει! 182 εκατομμύρια και κάτι ψηλά για πασατέμ. Είσαι ψαχτρεύανης και ο άλλος εκατομμυριούχος, ο Παναγιώτος Κανελιάρης! Δεν το ξέρει κανένα. Θα σου κόψω τη γλώσσα της ευγάρης σου. Δεν γίνεται, είναι λογικό να ονειρεύομαι. Είμαι τρελός. Πήγες να πεθάνω. Σιγά πάνω, ρε, σιγά πάνω. Πατέρα, είσαι ο πρώτος. Είσαι αχτύπητος. Λέω καλά, η μάνα, να πας δικό μου.
Στη μαμά, να πάνε εδώ. Θα δούμε τσέμ. Όχι. Ούτε στη μαμά. Σε κανένα. Εντάξει πατέρα, ό,τι πεις, σε παρακαλώ, δίταξε με. Πάλι. Πρώτα απ' όλα θα συνεχίσει το φροντιστήριο. Λέω να βγάλω δύο επιστήμονες κομπινατόρο. Δεύτερον, μοτοσυκλέτες και τρέλες τέρμα. Απαιτώ σοβαρότητα και συνέπεια. Εντάξει. Τι κάνεις, θα βρω στο φροντιστήριο. Πατέρα, δεν γίνεται από σήμερα. Μυαλό να παρακολουθήσει. Ακούω λίγο έξω, θα παιχτεί πίσω αέρα. Τι, θα κλατάρω, Άρδωσε, σκίσαμε, σε καμένα, ναι, τη μουλιά. Να ανησυχείτε, πατέρα, είσαι μεγάλος, λόγω τιμής. Don't worry, be happy. Το πέτυχε το φυσικό. Άντε τώρα να δούμε, κύριε Λεπτά, πώς θα ξεπλέψει. Είναι τρεφτήλε με τα αμόρφωση, είδες. Θα το πεις, θα το διαβώσεις. Ξέρω, γι' αυτό του το είπα. Be happy, be happy now. Worry, be happy. Φυσικά το κάνε τούμπανο, Το ξέρω, γι' αυτό του το είπα. Αυτό όμως που δεν προέβλεψα ήταν η δημοσιότητα που πήρε το θέμα. Έπαθα κι εγώ την πλάκα μου. Άμα τον διάβασα στο φέρνει. Στην αρχή νόμιζα πως βρέθηκε δεύτερο 13. Μα όταν σαν έφερε σαν κάτοχο του ΙΤΑ 56-79-81 δελτίου, του δικού μου δελτίου δηλαδή, τρομοκρατήθηκα. Απάντη σκέψη. Πήγα και βρήκα τον δικηγόρο. Ο μόνος που ξέρει την αλήθεια. Μη φοβάσαι, μου. Η μήτρα μου. Η μήτρα είναι τα απόκομα που το μου σε μοδοκιβώτιο. Το άλλο το μου για τη διαλογή. Το έχεις το δικό σου απόκομα, μου λέει. Το έχω, μου λέει. Τότε μη φόβασαι. Αφελής είναι. Εγώ είμαι ο τύπος. Κάτσαμε, κάπαμε και συμφωνήσαμε. Θα εμφανιζόταν εκείνος και θα έσβερε τα χρήματα. Γίνεται συχνά αυτό. Κανείς δεν καταλάβαινε που πήγαν τα λεφτά. Και πότε με το καλό θα πάει. Δεν βιάζομαι. Έχεις το παιχνιδάκι. Με βολεύει άλλο. Φαντάζεσαι τι θα τράβα. Κανείς δεν έχει κερδίσει τέτοιο ποσό. Και φυσικά το προπό δεν θα είχαν την ευκαιρία τη διαφήμιση. Τα ξέρεις πια. Δεν τα ξέρεις. Αλλά σε κόσμο. Δεν έμεινε εφημερίδα που να μοστράρει τη φάτο στην πρώτη σελίδα. Εγλίτωσες από όλα αυτά. Θα έρθει απόψε και η τηλεόραση. Ποιος τη χάρη σου. Θα τους διώξω. Το παιχνίδι τελείωσε και για μένα μίγα. Ναι, με λένε μίγα. Πώς σου ήρθε. Δεν σε λένε μα είσαι. Ότι ακουμπάω γίνεται χρυσάφι. Ενώ ότι ακουμπάω εγώ κάρβουνο. Αλήθεια, δεν έφυγε ποτέ να ακούσει για το μίγα. Όχι. Δεν πολύ διαβάζω εφημερίδα. Καλά. Τότε που λες δεν είχε εφημερίδα. Άκου. Ήταν ένας αρχαίος βασιλιάς. Συγκούνης και άπλιστος. Παρακάλεσε λοιπόν τον Θεό Διόνυσο να του δώσει την ιδιότητα ότι ακουμπά να γίνεται χρυσά. Δεν ήθελε και λίγα, Μα σαν τάλαγμα να βάλει πιο γαϊδουρινά αυτιά για να μοιάζει με σάτυρο. Και αρνήθηκε. Κορόιδο τον αρνηθεί. Έβαλε ένα καπελάκι, τελείωσε το δικό σου και τα άκριβα από τον κόσμο. Μόνο κουρέα ξέρει το μυστικό. Δεν έρθει το καπέλο στα γραφιά σου. Όχι, δεν έχω. Μόνο πιο βουλή. Οπωσδήποτε. Λέω να αγοράσω μια περούκα. Θα σου φυτρώσουνε ρε και τα αυτιά. Πού θα πάει, δεν θα σου φυτρώσουνε.
υγεία σου πάντως, Ερμίδα, είσαι φοβερός. Στην υγεία σου και εσένα. Τελικά είσαι μια χαρά. Μ' αρέσει. Έχω ρέντα τώρα τελευταία. Μου πες, ποια κάτι με το σαλπικά. Δεν ξέρω. Έχω χάσει τον ύπνο. Εσύ τι σχέδια έχεις κάνει? Με δουλεύει. Με συγχωρείς. Δεν ζάλισε το ίσιο. Ξέρεις κάτι. Αρχίζω να σε συμπαθώ. Α, και εσύ. Έχω και ρέντα τώρα τελευταία, αυτός μου λέει αυτή η συζήτηση. Όλοι με συμπαθούν τώρα. Σίγουρα. Α, βάλουμε άλλο ένα. Βάλε. Γυναίκα έχεις? Ναι, έχω. Το ξέρει κανείς? Στόπου. Ένας θεός ξέρει πως τα κατάφερα. Έβλεπα την Αθλητική Κυριακή και είχα στα γόνατά μου του δελτίου του προπό να δω πως έκανε. Οι 10 προβλέψεις, οι 10 σου. Δεν έπιασε τα κεφαλμία. Στις 11 ανέβασα πίσω. Στις 12 η καρδιά μου βγαίνει να σπάσει. Και άμα είδα και την τελευταία σωστή, ο κόσμος σκοτεινιάσε γύρω μου. Λίγο νερό, Αγλάια, λίγο νερό. Πάρε μια δούλα να διατάζεις, μου είπε με αυτή την αντιπαθητικιά φωνή. Πού να ξέρει Κακομοίρα, πού να ξέρει. Ήρθε κοντά, πάτησε το κουμπί και άλλαξε κανάλι. Άμα θες να βλέπεις μπάλα, να πας στο καφενείο. Εγώ θέλω να δω την αστεία. Το ήταν. Όχι που τα ανασκέφτηκα. Δεν θα μάθω την αλήθεια. Και αν τη μάθεις, θα είναι πολύ αργά για σένα. Μπράβο ρε, μπράβο ρε, μπράβο. Σημασία έχει Κωστόκρης. Δεν ήταν εύκολο. Έτρεμε ο υδρότας από πάνω μου σαν ποτάμι. Και τα δόντια μου χτυπούσαν με τα ραχή. Καθόλου εύκολο σου λέω. Τέτοιες ώρες θες να φωνάξεις τη χαρά σου, να τη μοιραστείς. Ήθελα να βγω στο παράθυρο, να φωνάξω, να πάρω τηλέφωνο τους φίλους μου, να... Μπράβο ρε, είσαι δυνατός. Σημασία έχει Κωστόκρης. Εγώ δεν θα μπορούσα. Ας βάλω άλλο ένα πίνο. Βάλε. Αύριο θα σου στείλω μια κάσα όχι. Παιδιά, λέει πως είμαι στήρ. Από μια άποψη, γερός. Παιδερά, σίγουρα, Σκέτη χολέ. Τώρα εδώ που τα λέμε με τι ασχολείσαι. Συλλικά. Μια τρύπα μαγαζάκι. 1 επί 2. Ζέρια. Αλλάξει η ζωή σου, μίδα. Άντε πάλι. Εδώ είναι αυτό. Τι θα γίνει μπαμπά, εδώ θα ξημερωθείτε. Αγάπη μου, σε ξεχάσαμε. Πρέπει να ήρθαν από τη τηλεόραση. Πήγαινε μέσα να ντυθείς. Και εσείς κύριε σας παρακαλώ και αύριο μέρα είναι. Μίδα. Έτσι το λένε τον καλό μας φίλο. Από εδώ η Τζέννη, το κοριτσάκι μου. Και μη θα ίσως να αγαπά επειδή είμαι πλούσιος. Όχι. Δεν είναι τέτοια η Τζέννη. Ξέρεις τι μου ζήτησε. Ένα αυτοκινητάκι. Να με βγάζει βόλτα. 4 χρόνια που ήμουν ταχύτητα και θα φέρουμε 1000 ρε. Ωραία, λίγο να πεις ακόμα θα ζητήσεις πύραυλο. Πώς θα δώσει συνέντευξη σε τέτοια χάλια. Δεν είναι πρόβλημα ένα αυτοκίνητο. Θα μπορούσε να ήταν το δικό μου. Αυτός απέναντι ο εργάτης πράγμα ρε παιδί. Και αγόρασε αυτοκίνητο. Και άλλοι βλαμμένοι παραδουλεύτερα διαμέρι. Μόνο εγώ κατέμι δεν κατάφερα να αγοράσω. Έλα βρε μπαμπά, φτάνει. Καλύτερα να
είναι κακή ιδέα να βάζω ξαπλώσεις. Δεν πειράζει σπινής μου αίτια με 2 ποτήρια παραπάνω. Αίτια νέα δεν λέγονται κάθε μέρα. Θα τα πούμε σύντομα. Γεια σου, κορίτσι. Καληνύχτα, κύριε Μίτσα. Ποιος διάολος ήταν αυτός? Αυτός που είπες. Γιατί ήθελε? Ήταν μια φορά που λες ένας φτωχοδιάολος που δεν είχε στον ήλιο μοίρα. Ωραία, και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Φτάνει, βρε μπαμπά, είστε φέση πια. Βρήκαμε τον Πελά. Λέει ήρθαν από την τηλεόραση. Κάνε τα καλώδια και έχουν και την απέτηση να τα ανεβάσουν από τα σανσέρ. Καλά, ας θα πάω εγώ κάτω να σας εξηγήσω. Και θέλει να δει και να φωτογραφίσει τον κύριο Κοσκοτά. Ρε απ' τα πατζάκια σου ρε φεύγουν τα εκατομμύρια. Έχω και τη γριά μου πιπιλίζει στο μυαλό. Τι φίλοι λέει είστε, άμα δεν σε βοηθάει να γίνεις καλά. Τι να της πω κακομοίρης ρε, όσο πιο μεγάλης απατεώνας Ανατολή και Δύση. Πρώτα εφημερίδες, εντάξει δεν λέω. Μετά ράδιο, τώρα και Αστέρας και τηλεόραση. Μη θέλουν τα μούτρα σου και τηλεόραση. Εγώ πάντως σε προειδοποίησα. Να μου πεις μωρέ αύριο κλαίω. Ένα έχω να σου πω. Ούτε είδα, ούτε ξέρω. Ούτε φίλο στον κόσμο σου,
Έλα το απόκομμα. Το έκανα από το πορτοφόλι και μου το έδειξε. Μαζί με το απόκομμα της νικήτριας στείλω την εφημερίδα. Τα στείλω μόνος μου. Κάτι δεν πάει καλά σε αυτή την ιστορία. Το πλαστογράφησε μπροστά μου. Και γιατί δεν μας ειδοποίησες, παλιάνθρωπε. Θα σε χώσω η Σόφια. Φυλακή! Καλά σου λέει. Είναι το βράδυ. Δεν με έκανε σάχνα. Το ξέρεις και δεν μίλεις καθήκη. Νόμιζα πως αστειευόταν. Είχε πιει μόνος του μια μπουκάλα ούζου. Νόμιζα πως ήταν κουβέντες του ούζου. Αχ, η Σόβια. Αν δεν σε βάλουν η Σόβια, δεν έχουμε δικαιοσύνη. Ιούδες, Καριάτη! Εμένα τι να μου τάξει. Μπαινόβγαινα κακομοίρης τόσες μέρες και σας πέταγα σπόντες. Τα στερνάτι μου τα πρώτα και γελάει καλύτερα ποιος γελάει τελευταίο. Τον έπιασα και τον ίδιο. Πού το πας βρε του λέω. Γιατί όλη αυτή η κοροϊδία. Τότε, πώς το ξέρεις πως το πλαστογράφησε. Θα σε γελάσω. Πάντως είδα που λέγε. Αμά κάνω αυτό το ένα χ και αυτό το 2-1 και μετά μου έχω στο προβό κάτω από τη μούρη μου και μου περνά το τυχερό δελτίο γέρο. Από τα κακομέρια. Και το ξέρεις ακριβώς που το πλαστογράφησε. Κάναμε ολόκληρη κουβέντα. Ρε, όταν σε βρήκα και το βράδυ σου να πείτε από το ούζο. Λάθος κάνεις παιδί μου, εμένα δεν με πιάνει. Δεν κατάλαβε τίποτα. Γιατί δεν κολλάει όμως. Πήγα χτες πάνω και ξέρετε τι μου είπε. Τι σου είπε. Άντε λέει Μινάκη, όταν πάρω τα λεφτά θα σε πάω στην Ευρώπη να σε κάνω καλά. Πού το πας βρε. Νομίζεις ότι κοροϊδεύεις τους 5 ανθρώπους και μπορείς να κοροϊδεύεις όλο τον κόσμο. Κατέβηκα τσατισμένος και τα είπα στη γριά μου. Τώρα, έτσι και τα είπα στην κυρία Χρυσούλα, από αύριο θα το ξέρει η Αθήνα. Δεν άντεξα ρε παιδί μου, άνθρωπος είμαι κι εγώ. Κατέβηκα κάτω τσατισμένος. Τι έχεις μου λέει, τι να έχεις. Και έκατσα και τα είπα όλα. Αύριο λέει πρωί να πας να τα καταγγείλεις στην αστυνομία. Αλλιώς θα βρεις και εσύ τον πελάτη. Δεν θα τη γλιτώσεις, παλιάνθρωπε, τόσο εύκολα. Δεν θα τη γλιτώσεις. Όχι, τι σου λέω. Θα πάω πάνω να σου πω. Έχω καθήκον. Εγώ άλλωστε ούτε είδα, ούτε ξέρω. Α, τον ακούς το πούστη. Ούτε είδε, ούτε ξέρει. Αλλά το δηληστήριο. Και τώρα, τι γίνεται. Έτσι και μαλακιτώνιο καταστρέφω. Τουλάχιστον να πάω στους παραμάτες, να κυρώσω συμφωνία. Θα τα αντέξω κι αυτό, να το ξονίσω. Ακούδωσα κάτι. Έτσι και βγάλει σάχνα, σε σκότωσα. Έτσι και τίποτα ιδιάζει. Θα κατέβω κάτω και να τα πει στο στήλο. Κατάλαβες